αρχίσαμε το μεσημέρι, το λογοτεχνικό έργο του Θεοτόκη και η διδασκαλία του δευτεροβάθμια εκπαίδευση. Οι πρώτες συγγήτριες είναι η κυρία Ιέτα Δελινιάνη και η κυρία Κατερίνα Σιχιαθήτη. Να το συγκεκριμένω, το θέμα της εισήγησης είναι παραπροσεγγίζοντας ανθρώπινες άσκες και περιφορές και επιλογές ζωής μέσα από τη διδασκαλία των έργων του Κωνσταντίνου Θεοτόκη στη δευτεροβάθμια εκπαίδευση. Έχετε το λόγο. Καλησπέρα και από εμάς. Ευχαριστούμε πολύ την ΠΕΡ για την εξαίρετη προσοχή της. 1923-2023, 100 χρόνια από το θάνατο του Κωνσταντίνου Θεοτόκη. Και οι ήρωες που θα μπορούσαν να είναι και οι ήρωες σύγχρονων μυθιστορημάτων ή ίσως και οι πρωταγωνιστές της ζωής της διπλανής πόλης. Ο κοινωνικός στοχαστής και οι επιλογές ζωής του αντανακλά όχι μόνο την εποχή τους, αλλά και τη σύγχρονη. Ο κοινωνικός στοχαστής Κωνσταντίνος Θεοτόκης έβγαζε χαρακτήρες που με τις τάσεις, τις συμπεριφορές και τις επιλογές ζωής τους αντανακλούν όχι μόνο την εποχή τους, αλλά και τη σύγχρονη ελληνική πραγματικότητα. Αυτός είναι ίσως και ένας από τους λόγους που αποσπάσματα από το έργο του ανθολογήθηκαν ακόμα και στα δίκτυα κειμένων λογοτεχνίας του φακέλου υλικού μόλις το 2018-19. Θα δούμε λίγο γρήγορα, αλλά πιο συγκεκριμένα, τα κείμενα που καταλογογραφούνται στα εγχειρίδια των κειμένων νεοελληνικής λογοτεχνίας, γυμνασίου και λυκείου. Στο εγχειρίδιο της Τρίτης Γυμνασίου ήδη αξιοποιείται με τον τίτλο «Η τέχνη του αγιογράφου, ημιτελές δείγμα της σκοτειάρικης ιστορίας». Στο εγχειρίδιο της Β, ανθολογείται μέρος του εκτεταμένου διηγήματος του τρίτο χρήμα, καθώς και απόσπασμα από το διήγημα «Ο Κατάδικος». Στο εγχειρίδιο της Γ Λυκείου, στα δίκτυα κειμένων λογοτεχνίας του φακέλου υλικού, παρατίθεται στο δίκτυο 2 που κυκλοφορεί η ανατομία ενός εγκλήματος, το σύντομο πίστομο, αλλά και το ατόμο. Τέλος, στο δίκτυο 3, με τον τίτλο «Ποιοι εργάζονται», περιλαμβάνονται τα ίδια αποτελέσματα του δίκτυου χρήμα που παρουσιάζονται και στα κείμενα, τα ίδια αποσπάσματα που παρουσιάζονται και στα κείμενα της Β' Λυκείου. Στις περιλήψεις δεν θα μείνουν πολύ, θα καταλάβετε, ξέρετε, φαντάζομαι τον λόγο. Όλοι τα έχουμε δουλέψει αρκετά και τα έχουμε δει και ακολουθείτε στις 3 ημέρες. Λίγο περισσότερα για την τέχνη του αγιογράφου που φιλοξενείται στο εγχειρίδιο της Τρίτης Γυμνασίου. Στο απόστατο αυτοσχολικό βιβλίο, ο πατέρας Αργύρης ασκεί την πατροπαράδοτη τέχνη του αγιογράφου. Όμως ο γιος του το πικραίνει, καθώς δείχνει απρόθυμος να συνεχίσει την ίδια τέχνη και προτιμά την ελευθερία της αγροτικής ζωής. Στη Δευτέρα Λυκείου, η γνωστή μας Τιμή και Χρήμα. Πραγματικά, εγώ δεν θα πω τίποτα για την περίληψη. Το ίδιο και για τον Κατάδικο, τη γνωστή υπόθεση που τοποθετείται σε ένα χωριό της Κέρκυρας, όπου ζουν ο Αράθιμος με τη γυναίκα του, τη Μαργαρίτα και τα 2 τους παιδιά, και ο Τουρκόγενος που δουλεύει ως υποτακτικός τους. Στη ζωή της οικογένειας μπαίνει ο Πέτρος Πέπωνας, ένας γείτονας ερωτευμένος με τη Μαργαρίτα. Στη Γ' Λυκείου έχουμε το πίστομα. Το περιστατικό που αποτέλεσε αφορμή για τη συγγραφή του διηγήματος είναι αληθινό. Κάποιος φυγόδικος εγκληματίας, ο Κουκουλιώτης, επιστρέφοντας στο σπίτι του από τη φυλακή, βρήκε ένα τέκνο περισσότερο στην οικογένειά του. Και επειδή υποπτεύθηκε τη σύζυγό του για απιστία, αφού πρώτα έσκαψε ένα λάκκο, την υποχρέωσε να παραχώσει τον ήπιο ζωντανό πίστομα, δηλαδή με το πρόσωπο προς τα κάτω. Στο ακόμα Γ' Λυκείου, ο Κούρκουπος είναι το ένα από τα 3 πρόσωπα του διηγήματος. Εργάζεται στο ελαιοτριβείο. Δεν πιστεύει αρχικά τον ξάδερφό του, το Θεοδόση, που έρχεται να τον πληροφορήσει για την απιστία της γυναίκας του και να τον παρωθήσει να τη σκοτώσει για να υπερασπιστεί την τιμή της οικογένειας. Αρνείται να τη σκοτώσει και ακόμα και όταν τον πληροφορεί ο ξάδερφος ότι εκείνη είναι μεταμφιεσμένη σε άντρα για να περάσει απαρατήρητη, διστάζει και δεν αφήνει τον ξάδελφό του να την πυροβολήσει όταν εκείνος επιχειρεί να του αρπάξει το όπλο. Θέλοντας εξηγήσεις, τη φωνάζει και την έσυρε σπίτι. Εκεί οργίζεται από την εύλωτη σιωπή της γυναίκας του και την προδοτική μεταμφίεσή της, τη ρωτάει επίμονα που ήταν και επειδή εκείνη δεν απαντά, αποφασίζει να τη σκοτώσει. Στην προσπάθειά της να γλιτώσει τη ζωή της, του αποκαλύπτει ότι είναι έγκυος στο παιδί του, όμως υπό την πίεση του βιαστικού ξαδέλφου Θεοδόση, που χτυπά συνεχώς την πόρτα ρωτώντας αν δεν τη σκότωσε ακόμα, τελικά τη σφάζει εις επίκον όλων, ενώ ο Θεοδόσης ανακοινώνει στους γείτονες ότι την σκότωσε.
Στην ψυχογράφηση λίγο και την ηθογράφηση των ηρών θα μείνουμε λίγο παραπάνω. Στην τιμή και το χρήμα. Ίση ώρα επιστήμη. Είναι μια δυναμική γυναίκα του λαού που επειδή δεν έχει ανάγκη τα χρήματα εργάζεται σκληρά για να ετοιμάσει την πρίκα των 3 κοριτσιών της και παίρνει την κατάσταση στα χέρια της με το δεδομένο ότι ο άντρας της δεν μπορεί να συμβάλλει καθόλου σε αυτό. Αυτή που οδηγημένη από την ανάγκη έχει διαμορφώσει χαρακτήρα υπολογιστικό και ο μπάρμπας του Ανδρέα Σπύρος κατά μια άποψη εκπροσωπούν το πνεύμα της χρηματικής συναλλαγής, αυτή τη δυναστεία του συμφέροντος πάνω από τα άλλα συναισθήματα που κανονίζουν τη ζωή των δικών τους με αυτό το μέτρο. Ο Ανδρέας, ένα ξεπεσμένο αρχοντόπουλο που αν και δεν έχει μάθει να δουλεύει, χρειάζεται χρήματα για να ξεχρεώσει το υποθηκευμένο αρχοντόσπιτό του και να ανακτήσει την κοινωνική του υπόλοιψη. Καταφεύγει πρώτα-πρώτα στο λαθρεμπόριο και στη συνέχεια εναποθέτει τις ελπίδες του στο γάμο του με τη Ρίνη και στα 1000 τάλαρα πρίκας που θα του έδινε η υποψήφια πεθερά του η επιστήμη. Η Ρίνη, όπως πολύ ωραία είδαμε στις προηγούμενες συνεδριάσεις και ειδικά χτες, το απόγευμα, είναι μια ενεργητική, επαναστατική, χειραφετημένη για την εποχή της νεαρή κοπέλα που προετοιμάζει με τη σκληρή δουλειά της τη συγκέντρωση της πρίκας της. Αφήνεται με αφέλεια στο τρυφερό ειδήλιο με τον Ανδρέα που η χρηματική ανάγκη το παρακολουθεί για να το χτυπήσει θανάσιμα. Η έκβαση του ειδηλίου Ρίνης Ανδρέα εξαρτάται από το βαθμό ανεξαρτησίας που έχουν απέναντι στο χρήμα η Σιώρα Επιστήμη και ο Ανδρέας. Αφού οι δύο ανταγωνιστές, παγιδευμένοι από τις ανάγκες οι πρώτοι και από τις κοινωνικές συμβάσεις ο δεύτερος, οδηγούνται σε αδιέξοδο και συγκρούσεις που έχουν ως συνέπεια τη δυστυχία του αθώου θύματος της Ρίνης. Έτσι, κατά την εισαγωγή του σχολικού βιβλίου, ο συγγραφέας, αφού μας αποδείξει πόσο κυρίαρχα, πόσο τυραννικά το χρήμα επιβάλλεται και στα δυνατότερα και αγνότερα αισθήματά μας, βάζει στο στόμα της Ρίνης τον ύμνο της αγάπης, ανώτερης από όλα τα άλλα συναισθήματα, με μια φράση λιτή, χωρίς καμιά παράχορδη επιδεικτική κραυγή και που λιτότερη γίνεται στο στόμα μιας κοπέλας του λαού. Με τα τάλαρα δεν αγοράζεις την αγάπη. Θα προτιμήσει να ζήσει μακριά από τους δικούς της, χωρίς το σεβασμό της τοπικής κοινωνίας, αλλά τουλάχιστον δουλεύτρα και ελεύθερη. Ο Τρίνκουλος, ο πότης πατέρας της Ρίνης, εμφανίζεται ως ένας παροπλισμένος, παραδομένος στις ανθρώπινες αδυναμίες άντρας, που αφήνει την κυβέρνηση της οικογένειάς του στα χέρια της επιστήμης. Αν και είναι αγαθός και άβουλος, η στάση του και η φράση του «σε δυστύχεψε» δείχνει ότι συμμερίζεται τη δυστυχία της κόρης του και συμπάσχει με αυτή. Στον κατάδικο τώρα, ο Τουρκόγιανος, κατά τον Καρβέλη ανεξίκακος, κατά την Πάτσιου ψυχολογικά ιδιότυπο πρόσωπο, κατά τον Τερζάκη αγαθός, αθώος, θετικά καλός, αυτοκατάδικος, καταδικασμένος μοιραία από τη ζωή, ο παρείας της ζωής, σύμφωνα με μια αναγκαιότητα αναπόδραστη, αδυσόπιτη και αδιάφορη προς κάθε ηθική προσταγή, ερωτευμένος με τη Μαργαρίτα, θυσιάζεται για την ευτυχία της, αποδεχόμενος τη διάπραξη ενός εγκλήματος που ποτέ δεν έκανε και έρει το σταυρό του εθελουσίως, μένοντας παντοτινά φυλακισμένος κατάδικος. Ο Πέπωνας, ο ισχυρός άνδρας που ερωτεύεται τη Μαργαρίτα και τολμά να προβεί στην δολοφονία του συζύγου της Αράθιμου, μετατρέπεται σε ψυχικό ράκος όταν μέσα στη φυλακή συναντιέται με τον Τουρκόγιανο. Ο άλλοτε νιτσεϊκός χαρακτήρας, ο υπεράνθρωπος, συντρίβεται από τον αθώο Τουρκόγιανο, κερδίζοντας παρόλα αυτά την τυπική ελευθερία του. Η Μαργαρίτα, όμορφη μητέρα 2 παιδιών, αν και παντρεμένη με τον Αράθιμο, ερωτεύεται με πάθος τον Πέπωνα και διατηρεί παράνομη σχέση μαζί του. Δεν διστάζει μάλιστα να συνενέσει παθητικά στην δολοφονία του συζύγου της από τον εραστή της και στην καταδίκη του αθώου Τουρκόγιανου. Ενώ ο επιζωήτης, ο ισοβήτης κατάδικος που από τη μια χλεβάζει τις κουβέντες του Τουρκόγιανου για θεολογίες, αλλά από την άλλη φοβάται μη χάσει από τον Πέπωνα τα πρωτεία στην κοινότητα των φυλακισμένων, παρακολουθεί με απόλυτη προσοχή την αντιπαράσταση του Πέπωνα με τον Τουρκόγιανο, κάνει κρίσιμες ερωτήσεις για να εντοπίσει τον αληθινό φωνιά και τέλος, σαν δικαστής κριτής, με ένα άσχημο χλευαστικό γέλιο, ακούγεται να κατηγορεί τον Πέπωνα με τη φράση «Μεγάλος δεν βαστάχτηκες ως το τέλος». Στο πίστομα, ο Αντώνης Κουκουλιώτης είναι η καλλιτεχνική μετάπλαση του ληστοφυγόδικου ήρωα του έργου και είναι πιθανό κατά το Καρβέλη να ανταποκρίνεται, όπως πιστεύετε και για τον Πέπωνα, στα νιτσεϊκά πρότυπα του δυνατού άντρα. Στο πρόσωπό του συνδυάζεται η δύναμη σωματική και ψυχική
που θα οδηγηθεί στην πράξη του χωρίς διλήμματα, γιατί το συναίσθημα της τιμής και η αδύνατη σωματικά και κοινωνικά μειονεκτούσα γυναίκα του τον καθιστούν απόλυτο κυρίαρχο του παιχνιδιού. Ο Κουκουλιώτης, σε αντίθεση με τον Κούρκουπο, παραβλέπει τον κώδικα τιμής που θα τον οδηγούσε στη δολοφονία της Μιχαλίδας συζύγου του, ή καλύτερα δεν τον εφαρμόζει κατά γράμμα και με τη συνηθισμένη σειρά. Λέει ότι δεν λυπάται ούτε εκείνη ούτε το παιδί. Προσποιείται ότι θέλει μόνο να εντοπίσει τον εραστή, μάλλον για να μην κινήσει την υποψία της για την αποτρόπαιη πράξη που θέλει να κάνει. Αλλά τελικά επιλέγει να την εκδικηθεί με το σκληρότερο και τον πιο άνανδρο τρόπο, ξεσπώντας στο παράνομο βρέφος και μετατρέποντας με το ζόρι σε θύτρια την ίδια τη μητέρα του. Η άτυχη γυναίκα του Κουκουλιώτη, όταν τρομαγμένη αντικρίζει τον άντρα της που επιστρέφει στο σπίτι σαν θανατικό, αντιδρά αντανακλαστικά, παίρνοντας αμέσως το παιδί στην αγκαλιά της. Φανερά μετανιωμένη, αποδέχεται και ομολογεί το μεγάλο φταίξιμό της, που αντιστοιχεί σε μια αναμενόμενη μεγάλη εκδίκηση. Ξέρει ότι είναι αδύνατο μέρος, δέχεται ως φυσική την όποια τιμωρία, αλλά ζητά τη λύπηση για το οθάο βρέφος. Παρ' όλα αυτά, όταν την επομένη φτάνουν στο χωράφι όπου ο άντρας της θα σκάψει το λάκκο και θα τη ζητήσει ψυχρά να βάλει μέσα το βρέφος, εκείνη, αν και περίεργη και ανήσυχη, μοιάζει να παραμένει ανυποψίαστη και συνάμα υποταγμένη ως την τελευταία στιγμή στη θέληση του συζύγου εκδικητή τιμωρού. Στο ακόμα, ο Κούρκουπος είναι ένας ακόμη απατημένος σύζυγος που εκδικείται. Σε αντίθεση με τον Κουκουλιώτη, δεν έχει ο ίδιος αντιληφθεί την απιστία της γυναίκας του, ίσως γιατί δουλεύει σκληρά, ίσως όμως και γιατί δεν θα ήθελε να την αντιληφθεί, αφού γνωρίζει ότι σε μια τέτοια περίπτωση ο μόνος τρόπος αποκατάστασης της τάξης θα ήταν η εκδίκηση και η επιβολή του κώδικα τιμής που επιβάλλει το θάνατο της Μιχαλίδας. Έτσι ο Κούρκουπος αποφεύγει το ρόλο του θήτη, του εκδικητή τιμωρού. Είναι άλλωστε ο καλός άνθρωπος που ενοικούσε και την οργή και τη θλίψη του, μέχρι που από τη μια η πίεση του Θεοδόση και από την άλλη η ντροπή που νιώθει βλέποντας τη μεταμφίεση απόδειξη της απιστίας της γυναίκας του, τον υποδαβλίζουν και τον χολώνουν τόσο ώστε να του οπλίσουν το χέρι. Μόνη λεπτομέρεια που θα μπορούσε να τον ξαρματώσει είναι η αποκάλυψη ότι η γυναίκα του είναι έγκυος σε δικό του παιδί. Όμως η επίμονη πιεστική ερώτηση ακόμα του συγγενή τον οπλίζει ξανά και τον κάνει τελικά διπλό θήτη. Ο Θοδώσης, ο ξάδελφος του Κούρκουπου, είναι ο ηθικός αυτουργός του εγκλήματος, αφού είναι αυτός που κυριολεκτικά και μεταφορικά ξύπνησε τον αποκαμωμένο σύζυγο στο ηλιοτριβείο που ξεκουραζόταν για λίγο. Του άνοιξε τα μάτια, όπως λένε, τον πίεσε και του έδειξε πώς να ξεπλύνει την ντροπή του. Άλλωστε ο Θοδώσης επεδίωξε ο ίδιος, αναλαμβάνοντας το ρόλο του εκπροσώπου ολόκληρου του σογιού, να σκοτώσει τη Μιχαλίδα προσπαθώντας να πάξει το τουφέκι από τα χέρια του συζύγου της που δίσταζε. Ο Θοδώσης, που νιώθει ότι ο Κούρκουπος και η γυναίκα του τους εντροπιάσανε, λειτουργεί σαν κορυφαίος κάποιου αρχαιοελληνικού χορού, που με το αγωνιώδες ακόμα μεταφέρει την αγωνία του, αλλά και την αγωνία της γειτονιάς για την αποκατάσταση της τάξης, για το ξέπλυμα της ντροπής. Ίσως άλλωστε ακόμα και το όνομά του, Θεοδόσης, να υποδηλώνει τη βεβαιότητά του ότι έπρεπε ως Θεός να αποσύσει την ύβρη και να επιβάλλει νέμεση, σύμφωνα πάντα βέβαια με τον κώδικα τιμής της εποχής τους. Η γυναίκα του Κούρκουπου, η άπιστη σύζυγος, φαίνεται μικρή μέσα στα ντρίκια φορέματα που ομολογούσαν το έγκλημά της, όπως άλλωστε το ομολογεί και η ίδια όταν αποδέχεται ότι είναι αμαρτωλή. Παρ' όλα αυτά, τολμάει, ίσως από το φόβο της, ίσως σε μια ίστατη προσπάθεια, να αφοπλίσει τον άντρα της, αγγίζοντας διπλά την ευαισθησία του. Τολμάει και ομολογεί την εγκυμοσύνη της και μάλιστα σε παιδί δικό του. Οι τελευταίες της φράσεις «απάνθρωπε, με σκότωσες» καταγγέλνουν τον Κούρκουπο και τον ανάγουν στην τάξη των ανθρώπων εκείνων που αποκαλεί άνθρωποι, που συγκρατούσαν την οργή και τη θλίψη, έγιναν απάνθρωποι και φωνιάδες μόνο και μόνο για να σώσουν την τιμή τους στα μάτια των άλλων. Οι γείτονες που ξυπνάνε και μαζεύονται μπροστά στο σπίτι του Κούρκουπου, άντιτοι και ανταριασμένοι, ρωτώντας τι τρέχει, συμπεριφέρονται σαν να μην γνώριζαν τι θα μπορούσε να συμβαίνει. Όμως, η κέρια αποστομωτική απάντηση του Θοδόση την εσκότωσε με μια οριστική αντωνυμία
αντί του ονόματος του θύματος και μένα εσκότωσε χωρίς υποκείμενο, δείχνει ότι όλοι εγνώριζαν, ανέμεναν και ίσως ήλπιζαν κιόλας σε μια τέτοια αποκατάσταση της τιμής, όχι μόνο του συζύγου, αλλά και μέσα από αυτόν και όλης της μικρής τους κοινωνίας. Στην τέχνη του αγιογράφου, ο αγιογράφος πατέρας Σπαθάρος Αργύρης, πιστός ο ίδιος στις παραδόσεις και στα διδάγματα των πατέρων του, θέλει η τέχνη της οικογένειας να περάσει και στο γιο του. Ο ίδιος έχει αφιερώσει όλη του τη ζωή στην αγιογραφία. Παρ' όλα αυτά έχει συναίσθηση ότι αν και τηρεί πιστά τις νουθεσίες των προγόνων δασκάλων του, δεν μπορεί να φτάσει στο υψηλό επίπεδο της δικής του τέχνης. Ίσως γι' αυτό και επιμένει τόσο να τη διδάξει στο Γιώργη. Ο Αργύρης, άλλωστε, συλλογιζόμενος απλοϊκά, συντηρητικά και δια της εισάτοπων απαγωγής, έχει κατασταλάξει σε κάποιες οικονομικοκοινωνικές απόψεις που τις υποστηρίζει σχεδόν δογματικά. Έτσι, πιστεύει χαρακτηριστικά, ότι η τέχνη που μας δίνεται πατροπαράδοτα πρέπει να είναι αυστηρά και η δική μας τέχνη, θέλουμε δεν θέλουμε, συνεπώς να διδάσκεται από τους προηγούμενους και να διασώζεται από τους επόμενους. Δεύτερον, ότι το σχολείο λειτουργεί συμπληρωματικά με την τέχνη και επιλέγεται κατά πως τα φέρνει τύχη. 3, ότι μόνο αν έχει κανείς περιουσία μπορεί να ζει χωρίς να δουλεύει. Και 4, ότι αν είναι εργάτης ή ιδιοκτήτης καταστήματος, τρώει τα χρήματα των άλλων και αδικεί. Ο Γιώργης, ο γιος του αγιογράφου, αν και βαρύθιμα υπάκουος, προσεκτικός και εργατικός, δυσκολεύεται να μάθει την τέχνη, αφού το χέρι του δουλεύει μηχανικά και ο ίδιος παραδέχεται ότι η επιστήμη είναι δύσκολη. Στην πραγματικότητα όμως η δυσκολία του οφείλεται όχι μόνο στο ότι φαίνεται να μην εστερνίζεται και ο ίδιος στην κοσμοθεωρία του πατέρα του, αλλά και στο ότι ο νους του ήταν αλλού, μακριά από τους 4 τοίχους κάποιου εργαστηρίου ή κάποιου μοναστηριού. Στην εξοχή, στον καθαρό αέρα, στους δρόμους μαζί με τα άλλα παιδιά, στους κάμπους κοντά στα κορίτσια που χόρευαν ενώ έβοσκαν τα ζώα τους. Ο Γιώργης θα ήθελε ίσως να δουλεύει σε διαφορετικές συνθήκες που κυρίως θα του επέτρεπαν να νιώθει ελεύθερος, να χαρεί και να αγαπήσει. Ας δούμε τώρα την κοινωνία του Θεοτόκη, όπως προβάλλεται στα κείμενα που διδάσκονται στη δευτεροβάθμια. Στα αποσπάσματα των διηγημάτων του Θεοτόκη, που ανθολογούνται στα εγχειρίδια της δευτεροβάθμιας εκπαίδευσης, οι μαθητές και μαθήτριες, παρά την όλο και περισσότερο κειμενοκεντρική και όχι ιστορικοκοινωνική προσέγγιση που καλείται να κάνει στις μέρες μας ο αναγνώστης, έρχονται σε επαφή με την αγροτική, κατά κύριο λόγο, κοινωνία των Επτανήσων του 19ου-20ου αιώνα, ξεφεύγοντας από τον περιορισμένο ορίζοντα της ελληνικής ηθογραφίας. Είναι η κοινωνία της Ελλάδας που καθυστερημένα σε σχέση με την υπόλοιπη Ευρώπη διανύει τη δική της προβιομηχανική περίοδο. Οι ήρωες, άντρες και γυναίκες, ζουν μέσα σε συνθήκες φτώχειας, σκληρής δουλειάς, βαριάς φορολογίας που υποχρεώνονται να καταβάλουν στους άρχοντες του τόπου και φυσικά συνθήκες φόβου, εφόσον εύκολα μπορεί να οδηγηθούν στη φυλακή είτε για την επαναστατική τους δράση, είτε για την αδυναμία να πληρώσουν τα χρέη τους. Άλλοι δουλεύουν σκληρά, ανεξαρτήτως φύλου και ηλικίας, στα χωράφια, στα ελαιοτριβεία, στα εργαστήρια και άλλοι πάλι στα υποτυπώδη εργοστάσια της εποχής, προσπαθώντας να καλύψουν τις καθημερινές ανάγκες επιβίωσης, να εξασφαλίσουν τα παιδιά τους ή να συγκεντρώσουν την απαραίτητη πρίκα τους, χωρίς βέβαια να έχουν κάποια βοήθεια στις δυσκολίες που αντιμετωπίζουν στις οικιακές και αγροτικές τους εργασίες. Υπάρχουν ακόμα και αυτοί που καταφεύγουν στο λαθρεμπόριο, αλλά και αυτοί που, επειδή δεν καταφέρνουν να ανταποκριθούν στις υποχρεώσεις τους, καταλήγουν είτε στη φυλακή είτε στο ποτό. Οι συνθήκες αυτές φαίνεται ότι δεν αλλάζουν εύκολα, αφού σπάνια κάποιος από τους ήρωες, όπως η Ειρήνη και ο Γιώργης, ξεφεύγει από τη μοίρα της οικογένειάς του και ανατρέπει επαναστατικά το παραδοσιακό μοντέλο. Εάν σε όλες αυτές τις σκληρές οικονομικοκοινωνικές συνθήκες, που ο νατουραλισμός του Θεοτόκη τις καταγράφει συνήθως χωρίς σχόλια, αλλά με μια ανάγλυφη δυναμική τεχνική, προσθεθούν και οι πατροπαράδοτες αντιλήψεις για τη φύση της οικογένειας, τις σχέσεις των φύλων, τον έρωτα και τον γάμο, τότε γίνεται εύκολα κατανοητό γιατί οι Θεοτόκοι ήρωες βασανίζονται από άγρια πάθη, ψυχικές μεταπτώσεις, ηθικές αναστολές, καθώς και γιατί οδηγούμενοι από πρωτόγωνα ένστικτα καταλήγουν ακόμα και σε αποτρόπαια εγκλήματα. Σε αυτό το ασφικτικό κοινωνικό πλαίσιο των ανθρωπίνων παθών και ηθικών κανόνων, εντός του οποίου κινείται αναγκαστικά η ζωή των ηρώων, πρώτον,
Οι άντρες παραδοσιακά δεν ξεφεύγουν από την τέχνη των προγόνων τους, ελπίζουν σε μια δουλειά που θα τους επιτρέπει να νιώθουν ελεύθεροι, καταφεύγουν στο λαθρεμπόριο ή και στην εξασφάλιση πρίκας που θα τους βοηθήσει να σώσουν το σπίτι τους, συλλαμβάνονται και φυλακίζονται για χρέη, σκοτώνουν τον άντρα της αγαπημένης τους για να χαρούν τον ερωτά τους ή τον εραστή της για να διαφυλάξουν την τιμή τους ή ακόμα και την ίδια τη γυναίκα τους και το παιδί της για να ξεπλύνουν την προσβολή. Ανάμεσα στους τελευταίους υπερανθρώπους φωνιάδες υπάρχει όμως και ένας που διαδέχεται τη μοίρα του κατάδικου. Αποδέχεται, τη μοίρα του κατάδικου, οδηγούμενος όχι μόνο από μια χριστιανίζουσα φιλοσοφική στάση, αλλά κυρίως από τη βεβαιότητα ότι δεν μπορεί να αλλάξει τη μοίρα του. Δεύτερον, οι γυναίκες, αν δεν είναι υπηρέτριες στα σπίτια των αρχόντων, δημόσιες γυναίκες ή εσόκλειστες σε μοναστήρι επειδή αμάρτησαν, συνήθως παντρεύονται ανάλογα με την πρίκα τους, τον άντρα που τους τυχαίνει, και γι' αυτό πολλές φορές, στον καιρό της απουσίας που συνάπτουν με τόλμη παράνομες σχέσεις με αποτέλεσμα μετά την επιστροφή του συζύγου, να πέφτουν θύματα της εκδικητικής του μανίας. Σε μεμονωμένες περιπτώσεις, οργανώνουν μαζί με τον εραστή τους τη δολοφονία του άντρα τους ή εργάζονται σκληρά στο εργοστάσιο, κρατώντας παράλληλα και τα ηνία μιας μεγάλης οικογένειας και παίρνουν αποφάσεις για το μέλλον όλων των μελών, ή τέλος οι αντιτασσόμενες στις κοινωνικά επιταγές απελευθερώνονται από τα γυναικεία στερεότυπα και τολμούν να ενδυθούν ακόμη και τον επαναστατικό, όχι μόνο για τότε, αλλά και για τώρα, ρόλο της ανήπαντρης μητέρας, που θα ζει στην πόλη μακριά από τον τόπο της και τους δικούς της και θα δουλεύει σκληρά μόνη της για να μεγαλώσει τα παιδιά της μακριά από την κοινωνική κατακραυγή. Εστιάζοντας στη στάση κάποιων από τους παραπάνω ήρωες, θα θέλαμε να σταθούμε επιγραμματικά σε κάποια δίπολα συμπεριφορών και επιλογών που κρίνεται σκόπιμο να αναφερθούν. Πρώτο, ο Κουκουλιώτης και ο Κούρκουπος είναι διπλοί δολοφόνοι, αφού εκτός από τις γυναίκες τους σκοτώνουν και τα παιδιά τους αδιακρίτως της πατρότητάς τους. Δεύτερον, η ερωτευμένη Μαργαρίτα γίνεται ηθικός αυτούργος στο έγκλημα του Πέπωνα εναντίον του άντρα της, όπως και ο προσκολλημένος στο εθιμικό δίκαιο Θεοδόσης γίνεται ηθικός αυτούργος στο έγκλημα που διαπράττει ο Κούρκουπος εναντίον της γυναίκας του. Η γυναίκα του Κούρκουπου παρακαλεί για τη ζωή της, έχει τον άντρα της, αλλά χάνει από το χέρι του και το παιδί τους και τη ζωή της. Ενώ σε αντιδιαστολή με αυτήν, η Ειρήνη δεν παρακαλάει. Φεύγει χωρίς σύζυγο, αλλά σώζει έτσι και τη ζωή της και το παιδί της. Η Σιώρα Επιστήμη, με τη σκληρή δουλειά της και πιστεύοντας ότι αν και φτωχή μπορεί να ζήσει κοντά στους πλούσιους, ισορροπεί την παθητικότητα του Τρίνκουλου και συντηρεί έστω και με απώλειες στο σπίτι της. Ενώ ο Ανδρέας, με την άρνησή του να δουλέψει και με το λαθρεμπόριο, αν και κάποτε πλούσιος, κινδυνεύει να χάσει το σπίτι και μαζί με αυτό και την ευτυχία του. Τέλος, ο Γιώργης θα μπορούσε να είναι το alter ego της Ρήνης, αφού παρουσιάζεται να επιζητά αντισυμβατικά και χωρίς ενοχές την ελευθερία στην καθημερινή ζωή, στη δουλειά και στον έρωτα, μακριά από τις πατροπαράδοτες απόψεις και τις σταθερές αρχές της κοινωνίας του. Κλείνοντας, θα θέλαμε να παρουσιάσουμε πολύ σύντομα 5 ενδεικτικές ερωτήσεις από αυτές που ως συνάδελφοι θα μπορούσαμε να δώσουμε στα παιδιά, ακριβώς να δούμε πώς εκείνα εισπράττουν τον Θεοτόκιο ήρωα και τη συμπεριφορά του. Υπάρχουν πολλές περισσότερες, θα τις δώσουμε στο τελικό, στην τελική ανακοίνωση, αλλά εδώ για λόγους χρόνου. Ας το δούμε μία-δυο. Ποιοι ανθρώπινοι τύποι αποτυπώνονται στο πρόσωπο του Πέπωνα και του Τουρκόγιαννου? Ποιους κόσμους εκπροσωπεί ο καθένας τους? Πώς ερμηνεύεται την τελική στάση του Τουρκόγιαννου? Είναι, πιστεύετε, σκόπιμη, μοιραία ή αυθόρμητη επιλογή από την τιμή και το χρήμα? Ποιες επιλογές ζωής της Ρήνης θα μπορούσαν, κατά τη γνώμη σας, να είναι και επιλογές ζωής μιας νέας γυναίκας της εποχής μας? 4. Επιλέξτε ένα από τα διηγήματα του Θεοτόκη και να εξετάσετε αν μια τέτοια ιστορία, σαν αυτή που επιλέξατε, θα μπορούσε να συμβεί και σήμερα, για την επικαιρότητα των κειμένων του. Έτσι. Να απαντήσετε λαμβάνοντας υπόψη σας διάφορες παραμέτρους, όπως παραδείγματος χάρη την αλλαγή στις συνθήκες δουλειάς, στις σχέσεις των δύο φύλων και στις ανθρώπινες σχέσεις γενικότερα, στις νοοτροπίες, στα ήθη, στο δίκαιο κλπ. Τέλος, διαβάστε το ποίημα της Ελένης Βακαλό «Πώς έγινε ένας κακός άνθρωπος». Σε ποιον από τους ήρωες των διηγημάτων που γνωρίσατε πιστεύετε ότι θα τέριαζε περισσότερο και γιατί?
και μερικά συμπεράσματα σχετικά με όσα ακούστηκαν. Ο μαθητής και η μαθήτρια της δευτεροβάθμιας, μέσα από τα διηγήματα του Κωνσταντίνου Θεοτόκη, παρακολουθεί πραγματικά καθυλωμένος μια ζωή χωρίς αμφιβολία, καθόλου ιδηλιακή, με κυρίαρχο στοιχείο της την εσωτερική και εξωτερική ένταση και βιαιότητα που ο συγγραφέας τη μεταφράζει σε μικρά δράματα, σαν να αναπλάθει με την αδρότητα των χαρακτήρων του, όχι μόνο τη σκληρή πραγματικότητα της εποχής του, αλλά και τη σκληρή πραγματικότητα κάθε εποχής. Αυτό είναι άλλωστε και το χαρακτηριστικό που θα του επιτρέπει να παραμένει πάντα επίκαιρος, ακόμα και για τον δικό μας, τον σύγχρονο αναγνώστη μαθητή. Ευχαριστούμε πολύ. Τις εισηγήτριες, την κυρία Ντελιγιάννη και κυρία Σκιαρπίτη. Ήταν εξαιρετική πραγματικά η εισήγησή σας. Πολύ χρήσιμη για μας τους εκπαιδευτικούς. Μας δίνετε ιδέες και αυτό είναι πολύ σημαντικό. Ωραία. Επόμενος ομιλητής είναι ο κύριος Μαστορίδης. Θέμα της εισήγησής του είναι η ολιστική διδακτική ερμηνεία του μυθιστορήματος, η τιμή και το χρήμα, με τη χρήση βιβλιοθήκης ψηφιακής και έντυπης. Κύριε Μαστορίδη. Τρίτη μέρα του συνεδρίου, λογικό είναι να είμαστε κουρασμένοι και ίσως και σε αυτό οφείλεται και η μικρή παρουσία. Οι συναδέλφισες παρουσίασαν πολύ χαρακτηριστικά το συνολικό έργο του Κωνσταντίνου Θεοτόκη. Η δική μου εισήγηση χωρίζεται σε δύο μέρη. Απέφυγα να περιοριστώ σε έναν τυφλοσύρτη, θα έλεγα, με συγκεκριμένες ερωτήσεις, αφήνοντας ελεύθερο τον συνάδελφο και τον οποιονδήποτε μελετητή να επιλέξει εκείνος τον τρόπο με τον οποίο θα συνεργαστεί με τους μαθητές του. Ωστόσο, φαίνεται από την εισήγηση των συναδελφισών η αποσπασματικότητα των λογοτεχνικών έργων στην ελληνική δημόσια εκπαίδευση. Λείπει η αίσθηση του όλου και αυτή η αίσθηση του όλου δεν μπορεί να δοθεί με τις εγκυκλίους που έχουν κυκλοφορήσει τελευταία φύλλα λογοτεχνίας. Γι' αυτό και θα επιμείνω λίγο περισσότερο σε αυτό που ονομάζω εκπαιδευτικό και κοινωνικό βιβλιοθηκοκεντρισμό. Ο τίτλος λοιπόν της εισήγησης, ο πλήρης τίτλος, είναι «Ολιστική διδακτική ερμηνεία του μυθιστορήματος, η τιμή και το χρήμα, με τη χρήση βιβλιοθήκης, ψηφιακής και έντυπης, στο σχολείο ή και στο Δήμο». Είναι νομίζω σαφές και αυτονόητο ότι η χρήση σχολικής ή και δημοτικής βιβλιοθήκης, έντυπης και ψηφιακής για τη διδασκαλία ολόκληρου λογοτεχνικού έργου αποτελεί διδακτική αναγκαιότητα και παιδαγωγική σκοπιμότητα. Επίσης αυτονόητη είναι και η χρησιμότητα της βιβλιοθήκης για την ολιστική και όχι αποσπασματική σχολική διδασκαλία του ύμνου εις την ελευθερία του Διονυσίου Σολομού ή του μυθιστορήματος «Η τιμή και το χρήμα» του Κωνσταντίνου Θεοτόκη. Ωστόσο, για την ελληνική πραγματικότητα
παραμένει ζητούμενο η ύπαρξη της βιβλιοθήκης στο σχολείο και στο Δήμο. Για να γίνει σαφέστερη η αναγκαιότητα, η σκοπιμότητα και η χρησιμότητα της βιβλιοθηκοκεντρικής ολιστικής διδασκαλίας, ώστε δάσκαλοι και μαθητές να απεγκλωβιστούν από τα εκπαιδευτικά πρότυπα, τα οποία βασίζονται αφενός στην αποστήθηση περιορισμένου εύρους γνώσεων από τα σχολικά εγχειρίδια και αφετέρου περιορίζονται στη διδασκαλία μερικών μόνο αποσπασμάτων τόσο των λογοτεχνικών ειδών όσο και του συνολικού έργου των λογοτεχνών, θα χρησιμοποιήσω αρχικά δύο εικόνες. Έναν τυμπανιστή χωρίς τύμπανο και μια κλειδαριά με το κλειδί της. Όπως είναι αναγκαίο όργανο το τύμπανο στον τυμπανιστή, το ίδιο είναι αναγκαίο, σκόπιμο και χρήσιμο διδακτικό εργαλείο στον φιλόλογο ή βιβλιοθήκη, σχολική ή δημοτική, ψηφιακή και έντυπη. Επίσης, ένα σύστημα, ένα εκπαιδευτικό σύστημα, μοιάζει με κλειδαριά που ξεκλειδώνει με το δικό της κλειδί. Η προτροπή λοιπόν με σχετικές εγκυκλίους να διδαχθεί ολόκληρο λογοτεχνικό έργο με το πολλαπλό βιβλίο το εξής ένα, χωρίς τη χρήση βιβλιοθήκης, είναι ματαιοπονία. Μοιάζει με την προσπάθεια να ξεκλειδώσουμε την κλειδαριά με άλλο κλειδί. Και κλειδί του βιβλιοκεντρικού εκπαιδευτικού συστήματος είναι το ένα και μοναδικό βιβλίο. Ενώ αντίθετα το βιβλιοθηκοκεντρικό εκπαιδευτικό σύστημα με τη συνδυαστική, διεπιστημονική και διαθεματική ερευνητική χρήση πολλών βιβλίων διευρύνει τον πνευματικό ορίζοντα μαθητών αλλά και δασκάλων και στους τρεις τομείς: γνωστικό, συναισθηματικό, ψυχοκινητικό. Στο σημείο αυτό αξίζει να τονιστεί ότι και στην βιβλιοθηκοκεντρική ολική διδασκαλία, όταν σχεδιάζεται ή αναλύεται η διδακτική πράξη, πρέπει να εξετάζονται και να απαντώνται τα 7 ερωτήματα της διδακτικής, γνωστά από τον 1ο αιώνα μετά Χριστόν, όπως τα διατύπωσε ο παιδαγωγός και ρήτορας Μάρκος Φάβιος Κοϊντιλιανός. Quis, quid, quando ubi cur, quo mondo, quibus auxiliis. Ποιος, τι, πού, πότε, γιατί, με ποιο τρόπο, με ποια βοηθήματα. Η αναζήτηση λοιπόν του τρόπου και των βοηθητικών τεχνολογικών μέσων διδασκαλίας είναι τα σημαντικότερα προβλήματα, γιατί όπως ο τρόπος και τα μέσα παραγωγής οικονομικών αγαθών διαμορφώνουν τις παραγωγικές σχέσεις, το ίδιο και ο τρόπος και τα τεχνολογικά μέσα διδασκαλίας διαμορφώνουν τις σχέσεις μεταξύ των δασκάλων και των μαθητών, διαμορφώνουν στάσεις ζωής, συμπεριφορές, όπως χαρακτηριστικά τόνισαν οι συναδέλφοι σας προηγουμένως. Ο ρόλος του δασκάλου εξακολουθεί βεβαίως να παραμένει πολύ σημαντικός, αλλά αλλάζει θέση. Γίνεται συνερευνητής με τον μαθητή του, βοηθά στη διαδικασία της μάθησης, είναι εμψυχωτής, υπεύθυνος για τη δημιουργία ενός δημοκρατικού κλίματος μέσα στην τάξη. Οι ερευνητές δεν γίνονται από τη μια στιγμή στην άλλη, γεννιούνται μέσα στο σχολείο, τονίζει ο Νίκος Πετρουλάκης με άρθρο του στην Καθημερινή, το
σχολείο μπορεί να γίνει φυτόριο επιστημόνων. Πριν προχωρήσω στην πρόταση του ολιστικού τρόπου διδασκαλίας του μυθιστορήματος «Η τιμή και το χρήμα», για την πληρέστερη κατανόηση και την αισθητοποίηση των λογικών κανόνων που προκύπτουν από τη σχέση του όλου και των μερών του, αναφέρω επιπροσθέτως 2 εικόνες. Το δάσος και το δέντρο, η βιβλιοθήκη και το βιβλίο. Είναι οι λογικοί κανόνες, το όλον προηγείται του μέρους. Το όλον είναι κάτι περισσότερο από το άθροισμα των μερών του και συνακόλουθα η σχέση του γενικού με το ειδικό, η κοινωνία και το άτομο, το εγώ και το εμείς, η ενιολογική διαφορά ανάμεσα στην ολότητα και την μερικότητα. Η βιβλιοθήκη λοιπόν και το δάσος ως ολότητες. Το δέντρο μπορεί να μας κρύβει το δέντρο. Και το βιβλίο μπορεί να εξαφανίζει τη βιβλιοθήκη στο σχολείο και στην κοινωνία και στο Δήμο. Πρώτον, τι είναι το δάσος? Προφανώς ένα δέντρο δεν είναι δάσος, δεν μπορεί να δημιουργήσει ένα τοπικό ισορροπημένο κλίμα. Αντιθέτως, πολλά δέντρα μαζί δημιουργούν ένα οικοσύστημα που μετριάζει τις ακραίες θερμοκρασίες ψύχου, η ζέστης κλπ. Χαρακτηριστική είναι η στίχη του Ανδρέα Εμπειρίκου από το ποίημα «Ηχό». Η ηχό κυριαρχεί στο πλαίσιο αυτής της εμπειρίας του περίπατου στο δάσος, μέσα στο δάσος, τόσο σε κυριολεκτικό όσο και σε μεταφορικό επίπεδο. Το περπάτημα μέσα στο δάσος φέρνει τους περιηγητές σε ένα χώρο όπου ο ήχος αποκτά μια ιδιαίτερη διάσταση, μεγεθύνεται και κατακλείζει το χώρο. Με τις αισθήσεις, με όλες τις αισθήσεις των περιηγητών σε πλήρη επαγρύπνηση. Τα βήματά μας αντιχούν ακόμη μέσα στο δάσος με το βόμβο των εντόμων και τις βαριές σταγόνες από τα γιάζι που στάζει στα φυλλώματα των δέντρων. Κατά αναλογία, λοιπόν, σκεπτόμαστε τι είναι η βιβλιοθήκη. Είναι το έπιπλο. Είναι η βιβλιοαποθήκη. Είναι το επίδομα της ελίτ, βουλευτές, πανεπιστημιακοί γιατροί, ή μήπως είναι ναός της γνώσης, σχολικής και κοινωνικής, στο πλαίσιο της εκπαιδευτικής και κοινωνικής πολιτικής για την εύκολη πρόσβαση όλων των πολιτών στη γνώση, την αναγνωστική και την δανειστική χρήση των βιβλίων. Αξίζει να επισημάνω τους όρους και τους κανόνες και τις προϋποθέσεις του βιβλιοδανεισμού από τη βιβλιοθήκη στο σχολείο και οι οποίοι είναι οι ίδιοι παντού, αλλά σε εμάς είναι άγνωστοι στην σχολική διδακτική πράξη. Πρώτον, μη σημειώνετε στα βιβλία. Δεύτερον, διατηρείτε τα βιβλία καθαρά, μακριά από τρόφιμα και υγρά. Τρίτον, να μην ανοίγετε διάπλατα ή να διπλώνετε τα βιβλία με τρόπο που πιθανόν να καταστραφεί το δέσιμο ή το εξώφυλλο. Τέταρτον, χρησιμοποιείτε σελιδοδείκτες και μη διπλώνετε τις σελίδες. Πέμπτον, μην αφήνετε τα βιβλία εκτεθειμένα στον ήλιο ή στο αυτοκίνητο γιατί ξεθοριάζουν. Και έκτον, επιστρέφετε καθαρά τα βιβλία
στον προκαθορισμένο χρόνο. Σχετική με την αντίληψη της βιβλιοθήκης περί ναού της γνώσης είναι η ανάρτηση της Ζωής Ντρούκα στο Facebook από τη Ραφίνα στις 22 Αυγούστου του τρέχοντος έτους. Με τόσο δυνατά αμποφόρα αυτές τις μέρες στη Ραφίνα, το μπάνιο στη θάλασσα για μικρά παιδιά είναι κάπως δύσκολο και επικίνδυνο. Πώς να περάσουν την ώρα τους όμως δημιουργικά? Έτσι και εμείς πήραμε τη μικρή Ζωή και πήγαμε στη Δημοτική Βιβλιοθήκη της Ραφίνας. Ήταν η πρώτη φορά που πήγαινε. Τη συμβουλέψαμε πως μέσα στο χώρο της βιβλιοθήκης δεν μιλάμε, απλά διαλέγουμε ένα βιβλίο που μας αρέσει και το παίρνουμε στο σπίτι. Αν θέλουμε να πούμε κάτι, το λέμε ψιθυριστά. Όπως στην εκκλησία, μας ρώτησε. Κάπως έτσι της απαντήσαμε. Μπαίνουμε στο χώρο και βλέπουμε τη μικρούλα μας να κάνει το σταυρό της. Πώς να κρατήσεις τα γέλια αλλά και τη συγκίνηση, μέχρι και η υπάλληλος γέλασε. Πήγαμε στο παιδικό τμήμα και διάλεξε το βιβλίο που της άρεσε. Το πήγε στην κυρία και με ψιθυριστή φωνή της είπε «Αυτό θέλω». Το έβαλε στο σακίδιό της και χοροπηδώντας φτάσαμε στο σπίτι, κουβαλώντας όλο το βάρος του πρώτου δανεικού της βιβλίου και των 3,5 χρόνων της. Ελπίζω όταν μεγαλώσει η Ζωή να θυμάται την πρώτη της επίσκεψη στη βιβλιοθήκη και να αποκτήσει αυτή την καλή συνήθεια για πάντα στη ζωή της. Η γιαγιά αναφέρεται στην βιωματική εμπειρία της βιβλιοθήκη της Ραφίνας. Όμως αξίζει να σημειωθεί ότι αντίθετα με τη Ραφίνα, στην Αθήνα και στους Αγιάς, όπου έχω άμεση εμπειρία, μαθητές και δάσκαλοι αγνοούν πλήρως την ύπαρξη της Δημοτικής Βιβλιοθήκης. 6 χρόνια στο Δημοτικό, 6 χρόνια γυμνάσιο, λύκειο, ρωτάω την Ελευθερία, τον Γαβριήλ, τον Παναγιώτη, πού είναι η Δημοτική Βιβλιοθήκη στην πόλη. Δεν ξέρουμε, κύριε, τι είναι αυτό. Εγώ έχω επισκεφθεί τη Δημοτική Βιβλιοθήκη. Δεν έχει βιβλιοθηκονόμο, λειτουργεί χάρη στον πατριωτισμό εθελοντών. Όμως η βιβλιοθήκη, όπως ο ναός της γνώσης, θέλει τον ειδικό της. Θέλει τον βιβλιοθηκονόμο και ειδικά μεγάλες βιβλιοθήκες. Και επειδή στην Ελλάδα, εντάξει, είναι τα σχολεία μικρά σε σχέση με τις άλλες ευρωπαϊκές χώρες. Δεν μπορούμε να έχουμε σε σχολεία με 60, 80 ή και 150 μαθητές πλήρως οργανωμένη βιβλιοθήκη με βιβλιοθηκονόμο. Μπορούμε όμως σε μια κομμόπολη όπως η Άγιοι Θεόδωροι με ένα μαθητικό πληθυσμό 500 μαθητών να έχουμε πλήρως οργανωμένη βιβλιοθήκη και όχι βιβλιοαποθήκη, όπου πολύ φιλότιμα οι υπάλληλοι εκεί συσσωρεύουν βιβλία ακόμα και στους διαδρόμους, αλλά να είναι λειτουργική και κυρίως να είναι και ηλεκτρονική. Στην ερώτησή μου γιατί οι μαθητές αγνοούν την ύπαρξη της Δημοτικής Βιβλιοθήκης και αν απευθύνθηκαν σε δασκάλους και καθηγητές, μου έδωσαν την εξής απάντηση. Μια φορά που κουβεντιάζαμε,
που συζητήσαμε τέλος πάντων για τη συνεργασία, μας είπαν ότι, ξέρετε, για να μετακινηθούν οι μαθητές σε κάποιο άλλο χώρο χρειάζεται ειδική άδεια από την προϊστάμενη αρχή. Και μιλάμε για ένα σχολείο που είναι 100 μέτρα μακριά από τη Δημοτική Βιβλιοθήκη. Με το δίκιο τους βέβαια, γιατί ούτε οι δάσκαλοι έχουν μπει σε σχολική βιβλιοθήκη. Δεν έχουν αισθανθεί την εμπειρία. Και εάν ταξιδεύουν, δεν επισκέπτονται στις ευρωπαϊκές χώρες βιβλιοχώρους είτε σε σχολεία είτε σε δήμους. Πριν προχωρήσω στην ευρωπαϊκή εμπειρία για τον τρόπο βιβλιοθήκης στο σχολείο και το δήμο, θέλω να αναφερθώ πολύ σύντομα στην προσπάθεια που κάναμε στο 65ο Γυμνάσιο να δημιουργήσουμε κανονική σχολική βιβλιοθήκη. Ήταν το πρόγραμμα στη δεκαετία του 2000. Ναι. Επειδή έχετε η τιμή και το χρήμα θα προλάβετε, είναι 5 λεπτά. Ευχαριστώ πολύ. Θα προλάβω. Ναι. Θα περιορίσω την αναφορά στην ευρωπαϊκή εμπειρία και ενδεχομένως, επειδή θα αναφερθώ, είναι η γραμματέας εδώ, είναι η κυρία Βραμπίδου, στην αναγκαιότητα να πάρει πρωτοβουλία η ΠΕΦ, το νέο Διοικητικό Συμβούλιο της ΠΕΦ, για μια ημερίδα για τα σχολικά βιβλία και τις βιβλιοθήκες, και ενδεχομένως να μου δοθεί τότε η ευκαιρία να αναπτύξω πολλά περισσότερα για την βιβλιοθηκοκεντρική δημόσια εκπαίδευση στην Ευρώπη, όπως την εμπνευστήκαμε μαθητές και καθηγητές όταν επισκεφθήκαμε την Λεόντιο Σχολή και πήγαμε στην βιβλιοθήκη, τη μεγάλη βιβλιοθήκη, και συνεργαστήκαμε με την κυρία Αναστασία Ασλάνογλου το 1997. Ατυχώς η σχολική βιβλιοθήκη του σχολείου έχει φύγει ο υπεύθυνος και λειτουργεί χάρη στον πατριωτισμό κάποιων καθηγητών. Πώς λειτουργεί, συγγνώμη, και αν δεν αναφερθώ. Έχετε 3 λεπτά. Ναι. Σας δίνω 5. Ναι, και αν δεν αναφερθώ, επειδή... επειδή... Ναι, και εγώ στην ψηφιακή αναφέρομαι. Τι χρήση. Τώρα, αν δεν είναι η τιμή και το χρήμα, στην οποία αναφέρθηκαν, είναι εμβληματικό, όντως, και καλά κάνει η Πρόεδρος και μου το θυμίζει. Είναι εμβληματικό το μυθιστόρημα του Θεοτόκη, η τιμή και το χρήμα. Και δεν είναι τυχαίο ότι 8 συνάδελφοι αναφέρθηκαν στον τρόπο διδασκαλίας του έργου αυτού. Η δική μου είναι μία παραπάνω, η οποία θα περιληφθεί στα πρακτικά. Θέλω όμως οπωσδήποτε να αναφερθώ στον τρόπο λειτουργίας της σχολικής βιβλιοθήκης στο Άμστερνταμ από τη Φανή Γιαννακοπούλου, φιλόλογο βιβλιοθηκονόμο, η οποία χαρακτηρίζει την σχολική βιβλιοθήκη καρδιά του σχολείου, δηλαδή έχει κεντρικό ρόλο στη σχολική μάθηση,
λέει χαρακτηριστικά, η αλήθεια είναι ότι η βιβλιοθήκη εδώ είναι η καρδιά του σχολείου. Τα παιδιά του δημοτικού έρχονται 1,5 ώρα την εβδομάδα να δανειστούν βιβλία. Στις πιο μεγάλες τάξεις κάνουμε μάθημα στη βιβλιοθήκη για το πώς να βρίσκουν σωστές πηγές, πώς να κρατάνε σημειώσεις, πώς θα κάνουν παραπομπές για την ψευδή πληροφόρηση κτλ. Έχω δηλαδή τάξεις κάθε μέρα στη βιβλιοθήκη. Όσον αφορά τα σχολικά εγχειρίδια, κάποια υπάρχουν διαδικτυακά, αλλά τα περισσότερα τα προμηθεύουμε εμείς ως βιβλιοθήκη στους μαθητές. Τα δανείζετε για τρίμηνη ή εξάμηνη ή ετήσια χρήση? Απάντηση. Τα παιδιά του δημοτικού κάθε εβδομάδα παίρνουν και άλλο βιβλίο. Τα σχολικά εγχειρίδια υπάρχουν, για τα σχολικά εγχειρίδια υπάρχουν συγκεκριμένοι όροι χρήσης? Ναι. Ναι. Ναι, κλείνω. Κλείνω. Θα μπορούσε να είναι. Ναι. Ναι, όπως το είπα, εκπαιδευτικός και κοινωνικός βιβλιοθηκοκεντρικός. Κλείνω λοιπόν για το ολιστικό σχέδιο της σχολικής διδασκαλίας του εμβληματικού μυθιστορήματος, η τιμή και το χρήμα. Παραλείπω προφανώς τα εισαγωγικά. Σε 1 λεπτό. Σας έχω δώσει ήδη 5 λεπτά από το χρόνο. Λοιπόν, εντάξει, σε 1 λεπτό. Εντάξει, ναι. Θα μπορέσετε σε 1 λεπτό να... Σε 1 λεπτό προφανώς είναι, αλλά ελπίζω να τα διαβάσετε. Θα τα διαβάσω. Στην ιστοσελίδα μου πολιτιστικό μέλλον ή αργότερα στα πρακτικά του. Φυσικά. Έχουν πολύ ενδιαφέρον όλα αυτά, αλλά... Στα πρακτικά του συνεδρίου. Συγγνώμη, πραγματικά θέλω να επισημάνω ότι στο μυθιστόρημα του Θεοτόκη, όπως και στη ζωή γενικότερα, εκείνο που μετράει είναι ο χαρακτήρας. Τα ονόματα των βασικών χαρακτήρων του μυθιστορήματος, επιστήμη και ειρήνη, είναι συμβολικά, με ενδεχόμενη επιρροή από τον Σέξπιρ και ειδικά από την τρικυμία, την οποία μετέφρασε. Από την τρικυμία έχει δανειστεί και το όνομα του χαρακτήρα Τρίγκουλος. Ο Βασίλης Ρώτας υποστηρίζει ότι στην τρικυμία, την οποία και αυτός μετέφρασε, τα ονόματα των προσώπων Πρόσπερος, Μιράντα, Κάλιμπαν, Άριελ είναι προσωποποιημένες ιδέες. Ευδόκιμος, Θεσπεσία, Κανίβαλος, Αέρινος. Και θα κλείσω. Η διδασκαλία περιλαμβάνει 2 προερμηνευτικές χρονικές περιόδους και 2ωρη σχολική διδασκαλία και 2ωρη συνεργασία στην τάξη. Το πρώτο δίμηνο οι μαθητές διαβάζουν το βιβλίο ολόκληρο, που θα το βρουν τώρα είναι άλλο θέμα, ή να το κατεβάσουν από το διαδίκτυο. Υπάρχει και όποιος συνάδελφος θέλει, είναι η τιμή και το χρήμα PDF. Βέβαια, εντάξει, είναι το ίδιο ο τρόπος συνεργασίας. Φανταστείτε όμως ηλεκτρονικούς υπολογιστές σε μια τάξη όπου οι μαθητές να μπορούν να υπογραμμίζουν επάνω τώρα πια με την εξέλιξη της τεχνολογίας, επάνω στην οθόνη. Είναι να το συζητήσουμε άλλη φορά. Συλλέγουν πληροφορίες για τον συγγραφέα, την εργογραφία του, καθώς και κείμενα που έχουν γραφτεί για τον ίδιο και κρατούν σημειώσεις. Κατά το δεύτερο δίμηνο, οι ατομικές και ομαδικές συνθετικές εργασίες, τόσο για το περιεχόμενο, τους χαρακτήρες και τις ιδέες του έργου, όσο και για την τέχνη του συγγραφέα, ενισχύουν την κατανόηση του έργου. Και τέλος, στο διδακτικό 2ωρο συζητούνται στην τάξη σχετικά λογοτεχνικά, κοινωνικά, πολιτικά, οικονομικά ζητήματα, τα οποία έχουν προκαθοριστεί και μελετηθεί στις εργασίες, όπως για παράδειγμα το ήθος και τη συμπεριφορά των ηρώων του μυθιστορήματος ή απόψεις για τη σημασία του χρήματος. Ελπίζω, εάν άφησα κάποιες απορίες, να υπάρξουν σχετικές ερωτήσεις
Ευχαριστώ πολύ που με ακούσατε και συγγνώμη. Ωραία. Ευχαριστούμε. Επόμενη ομιλήτρια είναι η κυρία Ευαγγελία Ζαβρίδου. Το θέμα της εισήγησής της είναι η τιμή και το χρήμα, διδακτική αξιοποίηση στη μέση εκπαίδευση. Παρακαλώ. Καλησπέρα και από μένα. Νομίζω θα συμπληρώσω την προηγούμενη εισήγηση, γιατί ακριβώς θα παρουσιάσω μέσα στο πλαίσιο της παρουσίασης αυτής την ολιστική διδασκαλία της τιμής και του χρήματος σε περιορισμένο αριθμό διδακτικών περιόδων στο μάθημα των νέων ελληνικών όπως το λογοτεχνικό βιβλίο του τμήματος. Είναι μια πρόταση που είναι βασισμένη σε μια προηγούμενη εργασία του 2010 και έχει, νομίζω... Λοιπόν, η παρουσίαση μου αφορά τη διδασκαλία της λογοτεχνίας. Όταν καλούμαστε να διδάξουμε λογοτεχνία, είναι αναπόφευκτο να προβληματιζόμαστε κατά πόσο σήμερα, στην εποχή της ψηφιοποίησης, μπορεί η τέχνη του λόγου να μιλήσει στις καρδιές των μαθητών μας. Όταν έχουμε απέναντι μας... Με συγχωρείτε να... Δεν προχωρώ. Να το χρησιμοποιήσω αυτό καλύτερα. Όταν έχουμε απέναντι μας νέους που ζουν σε μια εποχή μεγάλων ταχυτήτων, αναρωτιόμαστε κατά πόσον μπορούν να μεταφερθούν σε ένα άλλο κόσμο, τον κόσμο του κειμένου, να βιώσουν τα συναισθήματα των ηρώων και να συγκινηθούν. Μπορούν να κατανοήσουν το πλαίσιο μέσα στο οποίο γεννήθηκε ένα κείμενο και να μεταφέρουν τα μηνύματα ενός παλαιότερου κειμένου στη σύγχρονη ζωή. Είναι αυτά τα ερωτήματα που διέπουν και τη διδασκαλία του Κωνσταντίνου Θεοτόκη στα σχολεία μας. Ο Κωνσταντίνος Θεοτόκης είναι ένας λογοτέχνης που ανθολογείται στα διδακτικά μας εγχειρίδια, όπως είδαμε και στην προηγούμενη παρουσίαση. Στο πλαίσιο της παρουσίασης αυτής θα περιοριστώ στο έργο «Η τιμή και το χρήμα», όπως η δεύτερη παρουσίαση, και την αξιοποίησή του στη σχολική τάξη, καθώς αφιερώνονται κάποιες διδακτικές περίοδοι στο εκπαιδευτικό σύστημα της Κύπρου για την διδασκαλία ενός ολόκληρου λογοτεχνικού βιβλίου. Η τιμή και το χρήμα του Κωνσταντίνου Θεοτόκη είναι ένα εκτενές διήγημα, νουβέλα ή μυθιστόρημα, όπως είχαμε συζητήσει προηγουμένως, που δημοσιεύτηκε για πρώτη φορά σε συνέχεια στο περιοδικό Νουμάς από τον Αύγουστο στο Δεκέμβριο του 1912 και εκδόθηκε αυτοτελώς τον Δεκέμβρη το 1914. Το έργο διαδραματίζεται στην Κέρκυρα του 19ου αιώνα. Η εικόνα της κοινωνίας αυτής σχηματίζεται ανάγλυφα μέσα από το έργο και τα χαρακτηριστικά της είναι τόσο η γραφική όψη μιας παλαιότερης εποχής, όσο και η νοσηρή όψη μιας διεφθαρμένης κοινωνίας. Το έργο μπορεί να προσεγγιστεί καλύτερα υπό το πρίσμα της έκφρασης ενός περίκλειστου κόσμου και κύκλου ζωής. Η ζωή αυτή μπορεί να εξεταστεί τόσο σε ιστορικό όσο και σε προσωπικό επίπεδο. Ο συγγραφέας ζει μια ζωή χωρίς τα παλιά της προνόμια, που αντικατοπτρίζει την ιστορία του τόπου του, όταν μετά την ένωση των Επτανήσων με την Ελλάδα έχασε τα ξένα κέντρα αναφοράς και περιορίστηκε στη βάση της, υποχρεωμένη σε χαμηλότερα ανοίγματα και στην αναγκαιότητα της στενόχωρης ελληνικής πραγματικότητας. Ο Θεοτόκης, λοιπόν, σε αυτό το πλαίσιο εντάσσεται και προσγειώνεται στην εντοπιότητα, τη βιοπάλη και τα προβλήματα της ελληνικής κοινωνίας. Η τιμή και το χρήμα εκφράζει ακριβώς τη συστοιχία αυτή των θεμάτων και της γραφής του Θεοτόκη προς τη ζωή και προς την ιστορία. Συγγνώμη, μπορείτε να το βάλετε... Μπορώ να το προβάλλετε ναι. Εντάξει, ναι, ακολουθεί την παρουσία. Λοιπόν, η ψυχογραφική ικανότητα του συγγραφέα είναι αναντίλεκτη, όπως έχει ακουστεί στο συνέδριο αυτό. Διεισδύει στις ψυχές των ηρώων και παράλληλα περιγράφει με λεπτομέρειες τις αντιδράσεις τους. Η υπόθεση του έργου χτίζεται γύρω από την ιστορία δύο νέων διαφορετικής καταγωγής, που δεν οδηγεί στην ευτυχία αλλά στη δυστυχία. Γύρω από αυτήν βλέπουμε τον αγώνα της ιεροεπιστήμης για επιβίωση και αποκατάσταση των παιδιών της. Μια γυναίκα του λαού, η οποία προσπαθεί μόνη της, γιατί ο σύζυγός της, όπως έχει και προηγούμενα ακουστεί, είναι μέθησος και δεν μπορεί να προσφέρει ουσιαστική βοήθεια στην οικογένεια.
ο Ανδρέας, ένας νέος αριστοκρατικής καταγωγής, ο οποίος προσπαθεί να ξεπληρώσει τα χρέη που του άφησε ο πατέρας του, ασχολείται με το λαθρεμπόριο. Η αγάπη που γίνεται αντικείμενο οικονομικής συναλλαγής, η προσβολή της τιμής της κόρης και στο τέλος η απόφαση της Ρήνης να αρνηθεί το κοινωνικό κατεστημένο με την απόφαση να πάει να εργαστεί σε άλλους τόπους και να μεγαλώσει το παιδί που θα γεννηθεί, στηριζόμενη αποκλειστικά στις δυνάμεις της. Προβάλλεται μέσα από αυτά δηλαδή η θέση ότι το κοινωνικό πλαίσιο με τις συγκεκριμένες οικονομικές ανάγκες και κοινωνικούς θεσμούς φαίνεται να καθορίζει τη ζωή, την ηθική αντίληψη αλλά και τη συμπεριφορά των ανθρώπων που βρίσκονται δέσμοι σε αυτό, με αποτέλεσμα το πλαίσιο τούτο να γίνεται η αιτία της δυστυχίας τους. Νομίζω ότι... Ναι. Όχι, θέλω απλώς να βλέπω. Εντάξει, δεν πειράζει. Οι άξονες που μπορεί να ακολουθήσει η διδασκαλία του έργου, μπορεί να δείτε εδώ ότι μπορεί να ασχοληθεί ο εκπαιδευτικός με το είδος, τη ρεαλιστική γραφή, την τεχνική που ακολουθεί ο συγγραφέας όσον αφορά τα διαλογικά, τα περιγραφικά και τα αφηγηματικά μέρη, τη γλώσσα, καθώς επίσης μεγάλη συζήτηση μπορεί να γίνει όσον αφορά το αξιακό υπόβαθρο και μέσα από αυτό μπορούν να ακολουθηθούν η συγκριτική διδασκαλία με άλλα κείμενα, να αξιοποιηθεί το συγκεκριμένο κείμενο διαθεματικά ή να δοθούν στους μαθητές δημιουργικές ασκήσεις. Όπως αναφέραμε, οι άξονες που μπορεί να ασχοληθεί όσον αφορά το λογοτεχνικό γραμματισμό εκπαιδευτικός είναι για την νουβέλα, το κοινωνικό μυθιστόρημα και την ηθογραφία. Όπως αναφέρθηκαμε, η εικόνα της κοινωνίας στο έργο σχηματίζεται ανάγλυφα. Το συγγραφέα απασχολούν η ύπαρξη κοινωνικών τάξεων με έντονα καθορισμένα όρια, η άνηση κατανομή του πλούτου, η καταφυγή στην παρανομία και την ηθική διαφθορά. Στο πολιτικό επίπεδο βλέπουμε να επενήσονται η κάλυψη των παρανομιών των ευνοούμενων πολιτών από τους πολιτικούς, οι καταχρήσεις του δημοσίου χρήματος, η οικονομική αφέμαξη της χώρας με την επιβολή δυσβάσταχτων φορολογιών. Ο Θεοτόκης είναι ο πιο καθαρόαιμος εκπρόσωπος του κοινωνικού ρεαλισμού ανάμεσα στους συνοδοιπόρους του και ο εισηγητής του κοινωνιστικού μυθιστορήματος, αυτός που διεύρυνε ουσιαστικότερα πέρα από κάθε άλλο σύγχρονο τα όρια της ηθογραφίας και της έδωσε καινούρια έγκλη, διατηρώντας από τα χαρακτηριστικά του είδους μονάχα το πλαίσιο, χρωματίζοντας τη γλώσσα του με το κερκυραϊκό ιδίωμα και σε αυτό οφείλεται η εκφραστικότητα του ύφους, έτσι ώστε ο όρος ηθογραφία να μην σημαίνει πια στην περίπτωση ό,τι συνήθως για πολλούς από τους προηγούμενους. Ο ουσιαστικός προβληματισμός του, η πνευματική ανησυχία και το πάθος του τον οδήγησαν να δώσει στο περιφρονημόν αυτό είδος που ήταν μέχρι τότε η ηθογραφία νέο βάθος και περιεχόμενο, βαθαίνοντας τη ψυχολογία των προσώπων και πλάθοντας ζωντανούς ανθρώπινους χαρακτήρες, όπως έχει ακουστεί προηγούμενα στο συνέδριο αυτό. Μέσα από το κείμενο, συγγραφέας περιγράφει παραστατικά τους διάφορους χαρακτήρες της ιστορίας και ακολουθώντας την τεχνοτροπία του ρεαλισμού, προβάλλει την κοινωνική αδικία, τη διαφθορά και την εξάρτηση των ανθρώπων από το χρήμα. Τέτοια δείγματα ρεαλιστικής γραφής μπορούν να εντοπιστούν στις λεπτομερές περιγραφές τόσο των ενεργειών των δρόντων προσώπων και άλλων σκηνών από το μυθιστόρημα. Επίσης, μπορούν επίσης να παρουσιαστούν αυτά και στα διάφορα διαλογικά μέρη και δείχνουν ακριβώς την εξάρτηση με το περιβάλλον. Σε όλη την έκταση του έργου συνδυάζεται η αφήγηση με το διάλογο και η διήγηση αριστοτεχνικά. Σε αυτά τα πρόσωπα του έργου διαλέγονται μεταξύ τους, διαγράφοντας το χαρακτήρα και τη συμπεριφορά τους. Ο αφηγητής παρακολουθεί τη σκέψη και τα συναισθήματα των ηρώων και αφηγηματοποιεί τους εσωτερικούς μονολόγους.
Οι μονόλογοι άλλωστε αναμεταδίδονται έμμεσα, περασμένοι στη φωνή πολλές φορές του αφηγητή, ενώ σε άλλες περιπτώσεις ακούονται άμεσα σε πρώτο πρόσωπο. Ο Θεοτόκης γράφει σε άμεση, φυσική και ζωντανή καθημερινή γλώσσα της εποχής του, εμπλουτισμένη με τύπους και λέξεις του κερκυραϊκού ιδιώματος. Το έντονα χρωματισμένο ιδιωματικό λεκτικό στα διαλογικά μέρη οδηγεί στην αληθοφάνεια της περιγραφής και μεταφέρει τον αναγνώστη στην εποχή στην οποία διαδραματίζονται τα γεγονότα. Η δημοτική του απλού λαού που χρησιμοποιείται χαρίζει στο έργο ύφος φυσικό, ενώ τα λίγα σχήματα λόγου καθιστούν την έκφρασή του λιτή και ενδιαφέρουσα. Σε όλη την αφήγηση και ιδιαίτερα στα διαλογικά μέρη του έργου, η γλώσσα συνειδητά και επίμονα είναι κερκυραϊκή, ακολουθώντας τη φιλοσοφία του συνόλου του συγγραφικού του έργου και ζωντανεύοντας έτσι το κείμενο. Παρόλο που πολλές φορές μπορεί να υποστηριχθεί ότι παρεμβάλλει και κάποια πιθανά εμπόδια στη σύγχρονη ανάγνωση. Όσον αφορά τις αξίες του έργου, αυτές που προβάλλονται είναι κύρια. Η άειλη αξία της τιμής και η ηλική του χρήματος που συγκρούονται σε όλο το κείμενο, όπως εξάλλου δηλώνει και ο τίτλος. Το έργο αποτελεί την κριτική θέαση της σύγκρουσης των αξιών σε μια κοινωνία, στην οποία το κυνήγι του χρήματος διαφθείρει τον άνθρωπο. Η αξία της τιμής αναφέρεται στον ηθικό κώδικα για την κάθε μια από τις κοινωνικές τάξεις, αλλά και για τον κάθε άνθρωπο ξεχωριστά. Έτσι βλέπουμε για μια οικοδέσποινα της λαϊκής τάξης να είναι τιμή το να διαχειρίζεται τα του οίκου της, να κατανέμει την περιουσία δίκαια στα παιδιά της και να τα αποκαθιστά με αξιοπρέπεια, ιδιαίτερα τις κόρες της. Για ένα άτομο της αριστοκρατικής τάξης θεωρείται τιμή το να διατηρήσει την περιουσία του, να παντρευτεί γυναίκα της δικής του τάξης ή αν όχι, αυτή να διαθέτει περιουσία. Η αξία του χρήματος συγκρούεται με τις άλλες αξίες και τα ευγενικά αισθήματα και σε αυτήν το χρήμα βαραίνει περισσότερο και από την τιμή και από την αγάπη. Η κοινωνία το θεοποιεί. Η αξία που βλέπουμε στο έργο να διαμορφώνεται και στο τέλος να θριαμβεύει όταν όλες οι άλλες συντρίβονται είναι η αξιοπρέπεια, η αξία που χαρακτηρίζει το πρόσωπο της Ρήνης. Η αξία που βλέπουμε να καταστρέφεται από την επίδραση του χρήματος, τόσο όσον αφορά την συμπεριφορά και τη ζωή των ανθρώπων, είναι η αγάπη. Ενώ παράλληλα προβάλλεται και η αξία της εργασίας που ελευθερώνει ως το μέσο μιας αξιοπρεπούς διαβίωσης. Η τιμή και το χρήμα σήμερα έχει θέση στη ζωή μας. Ναι, γιατί είναι ένα έργο στο οποίο ενεργοποιούνται οι αντιθέσεις, η συνείδηση του διλήμματος, η αμφιταλάντευση στις ηθικές αρχές, επομένως και στην ανθρώπινη τιμή. Δίχως καμιά αμφιβολία αποτελεί ένα πολύ καλό παράδειγμα προς διδασκαλία σε μαθητές μέσης εκπαίδευσης, σε άτομα δηλαδή που έχουν διαμορφώσει μερικώς έως πολύ την προσωπικότητα, τις αξίες και την κριτική τους για τα διάφορα κοινωνικά φαινόμενα που δύνανται να τους διέπουν. Η ερώτηση ανεβαίνει αυθόρμητα στα χείλη του αναγνώστη, σαν τελειώσει το διήγημα. Και αυτό είναι εκείνο που είχε αποζητήσει ο συγγραφέας. Ποιος φταίει? Υπάρχει σωτηρία? Ισχύει αυτό σήμερα? Στο πλαίσιο αυτής της παρουσίασης θα αναφέρω κάποιες προτάσεις οι οποίες μπορούν να αξιοποιηθούν από εκπαιδευτικούς και αποτελούν προέκταση της πρότασης που παρουσιάστηκε στο βιβλίο του εκπαιδευτικού που εκδόθηκε το 2010 από το Παιδαγωγικό Ινστιτούτο της Κύπρου. Σε αυτό έχουν καταγραφεί κάποιοι γενικοί διδακτικοί στόχοι οι οποίοι μπορούν να αφορούν το περιεχόμενο και την αισθητική του, να απολαύσουν δηλαδή το έργο, να γνωρίσουν το έργο του συγγραφέα και τη θέση που κατέχει στο ελληνικό λογοτεχνικό τοπίο ως πεζογράφος και μεταφραστής, να απολαύσουν την ιδιαίτερη γοητεία του λογοτεχνικού κειμένου που πραγματεύεται πρόσωπα και δεδομένα μιας άλλης εποχής, να κατανοήσουν ότι η λογοτεχνία, σε αντίθεση με την ιστορία που περιγράφει τα γεγονότα, περιγράφει τον αντίκτυπο των γεγονότων αυτών στη ζωή των ανθρώπων. Και ο γενικός στόχος που έχουμε πάντοτε στη διδασκαλία της λογοτεχνίας, η καλλιέργεια της φιλαναγνωσίας. Περαιτέρω, κάποιοι ειδικοί στόχοι μπορούν να επιλεγούν από τον εκπαιδευτικό, όπως να γνωρίσουν τον τρόπο γραφής του Θεοτόκη, να γνωρίσουν γεγονότα και καταστάσεις της Κέρκυρας της εποχής αυτής, να γνωρίσουν τα κοινωνικά φαινόμενα, να γνωρίσουν την επτανησιακή λογοτεχνική παραγωγή, να βιώσουν τις ανησυχίες, τους φόβους, τις αγωνίες και τα έντονα συναισθήματα που χαρακτηρίζουν την καθημερινή ζωή των ανθρώπων, που πολλές φορές δεν καθορίζουν τη μοίρα τους. Να γνωρίσουν το ήθος και τους χαρακτήρες που παρουσιάζονται στο συγκεκριμένο έργο και να παρακολουθήσουν την εξέλιξη της ψυχολογικής τους πορείας.
ο εκπαιδευτικός μπορεί να επιλέξει όποιον από αυτούς τους στόχους θεωρεί. Η πρόταση αφορά το διδακτικό χρόνο των 8 διδακτικών περιόδων. Προϋποθέτει την ανάγνωση του κειμένου, όπως αναφέρθηκε και προηγουμένως εκ των προτέρων από τους μαθητές. Η πρώτη περίοδος αφορά τη γνωριμία με τον συγγραφέα, τη ζωή και το έργο του και την εισαγωγή στο έργο, η τιμή και το χρήμα. Άλλες 2 περίοδοι, 3, μπορούν να αφιερωθούν στη γενική παρουσίαση του διηγήματος, το περιεχόμενο, την εξέλιξη της ιστορίας, τα πρόσωπα του έργου, τη σκιαγράφηση των χαρακτήρων, το ιστορικό πλαίσιο του έργου, τον χώρο, τον χρόνο, αλλά και την κοινωνία στην οποία αναφέρεται. Τα παιδιά καλούνται να αναδιηγηθούν και να αναγνώσουν αποσπάσματα από το κείμενο που τους έχουν εντυπωσιάσει. Την επόμενη περίοδο μπορεί να συζητηθούν θέματα όσον αφορά την τεχνική του διηγήματος, την αφηγηματική τεχνική, τη γλώσσα του έργου. Στις άλλες 2 περίοδοι παρουσιάζονται και σχολιάζονται οι εργασίες των μαθητών και στην 8η περίοδο κλείνει ο εκπαιδευτικός με τη συνολική θεώρηση του έργου μαζί με τους μαθητές του, αναφέροντας τις γενικές εντυπώσεις και συγκρίνοντας πιθανότατα με άλλα έργα. Κάποιες ερωτήσεις εδώ που μπορούμε να διαβάσουμε είναι ότι οι μαθητές καλούνται να αποδώσουν χωρίς ερμηνευτικά σχόλια τι λέει το κείμενο, να αναφερθούν σε συναισθήματα, σκέψεις και εντυπώσεις που τους προκάλεσε η ανάγνωση του κειμένου, να επιβεβαιώσουν, να αναιρέσουν ή να συμπληρώσουν τις υποθέσεις που είχαν διατυπώσει σχετικά με τον τίτλο και το περιεχόμενο του βιβλίου, να σκιαγραφίσουν τους χαρακτήρες όπως έχουμε πει και να αναφέρουν ποιους αφηγηματικούς τρόπους χρησιμοποιήσει ο συγγραφέας για να πετύχει τη σκιαγράφηση αυτή, να σχολιάσουν δηλαδή τη λειτουργία των τρόπων αυτών στο έργο, να εξηγήσουν με ποιον τρόπο επιτυχάνει ο συγγραφέας να αποτυπώσει το ρεαλιστικό στοιχείο στο αφήγημά του, να μελετήσουν τα μέσα με τα οποία ο συγγραφέας πετυχαίνει να παραστήσει τόσο πιστικά αφενός τον εξωτερικό κόσμο και αφετέρου τον εσωτερικό κόσμο των χαρακτήρων τους. Αυτές οι ερωτήσεις αποτελούν το έναυσμα για συζήτηση με τους μαθητές και τον εκπαιδευτικό. Κάποιες ερωτήσεις όσον αφορά την τεχνική είναι πιο πάνω. Για παράδειγμα, για τον διάλογο είναι το τι φωτίζει περισσότερο αυτή η επιλογή. Όσον αφορά το πώς λειτουργεί η αφήγηση, μπορείτε να τα διαβάσετε, νομίζω διαβάζονται. Μπορεί να αφορά επίσης την περιγραφή, την εστίαση, την αληθοφάνεια. Μέσα σε αυτό, στις εργασίες μπορεί να περιλαμβάνονται εργασίες που αναφέρονται στην αναζήτηση πληροφοριών για τον ίδιο τον συγγραφέα. Εδώ μπορεί να αξιοποιηθεί το διαδίκτυο, η βιβλιογραφία, η συλλογή φωτογραφικού υλικού, είτε ακόμη και η επίσκεψη σε βιβλιοθήκες. Μπορούν τα παιδιά να αναζητήσουν πληροφορίες μέσα από το ίδιο το κείμενο για τον τόπο και την εποχή του συγγραφέα, όπως τα πραγματολογικά στοιχεία, τα ιστορικά γεγονότα, η ζωή των ηρώων, οι συνθήκες που επικρατούσαν στο πολιτικό κοινωνικό επίπεδο και την καθημερινή ζωή. Αναζητούνται επίσης πολιτιστικά στοιχεία, αξιοποιούνται αποσπάσματα του έργου και πολύ σημαντικό για μας στην Κύπρο τουλάχιστον είναι η συνεξέταση των κειμένων και η σύγκριση με άλλα κείμενα. Κάποιες εργασίες οι οποίες μπορούν να δοθούν και να συζητηθούν με τους μαθητές είναι το να παρουσιάσουν και να σχολιάσουν τη θέση της γυναίκας σε παλαιότερες εποχές αλλά και στη σημερινή. Να εξηγήσουν με ποιο τρόπο οι ιδιαίτερες προσωπικότητες συγκρούονται με το κατεστημένο τότε και τώρα. Να σχολιάσετε τη δύναμη του έρωτα σε διαφορετικές συνθήκες και σε κάθε εποχή. Να σχολιάσετε την επίδραση που ασκεί το χρήμα στις σχέσεις των ανθρώπων. Η δύναμη του ανθρώπου να ξεπερνά τα όρια και να καθορίζει τη μοίρα του. Με βάση αυτούς τους άξονες, ο εκπαιδευτικός μπορεί να προσαρμόσει τις δικές του ερωτήσεις, μπορεί να αξιοποιήσει την επικαιρότητα, μπορεί να αξιοποιήσει επίσης πληροφορίες όσον αφορά προσωπικότητες που έχουν καταστήσει τη ζωή τους πρότυπο για άλλα άτομα. Μπορεί ήδη οι μαθητές να φέρουν στο εντάξει πληροφορίες σχετικά με τέτοια πρόσωπα που μπορούν να αποτελέσουν πρότυπα για αυτούς.
Κάποιες άλλες ερωτήσεις μπορούν επίσης να αφορούν στο συμπεράσματα των μαθητών όσον αφορά το τι συμβαίνουν στη Ρήνη σχετικά με την θέση της γυναίκας αυτό, δηλαδή μέσα από το κείμενο να αξιοποιήσουν και να αναδείξουν τη θέση της γυναίκας, να σχολιάσουν και να παρουσιάσουν τα αντρικά και τα γυναικεία πρόσωπα του έργου. Έχουμε ήδη ακούσει σε προηγούμενες παρουσιάσεις. Να αναφερθούν στα κυριότερα από αυτά τα πρόσωπα και να τεκμηριώσουν τις απόψεις τους μέσα από συγκεκριμένα αποσπάσματα. Άλλη ερώτηση μπορεί να αφορά συγκεκριμένα τη Σιώρα Επιστήμη, που είναι ένα από τα βασικά πρόσωπα του έργου, που είναι προσαρμοσμένα στα κοινωνικά δεδομένα της εποχής στην οποία ζει. Καλούνται οι μαθητές να αποδείξουν τη θέση αυτή μέσα από τις συγκεκριμένες ενέργειες της. Τη σύγκρουση με τον Ανδρέα, την καταφυγή στην αύξηση της πρίκας όταν αυτή βρισκόταν στη δύσκολη θέση και θα έπρεπε να τη διαφεντέψει στο δικαστήριο. Μια άλλη ερώτηση θα μπορούσε να αφορά την Ρήνη, η οποία μπορεί να χαρακτηριστεί ως μια γυναίκα που απελευθερώνεται από τις προκαταλήψεις της εποχής στην οποία ζει, σύμφωνα με την άποψη του Παγανού. Με ποια επιχειρήματα μπορείτε να τεκμηριώσετε την άποψη αυτή? Τα παιδιά επίσης μπορούν να αξιοποιήσουν δύστιχα που μπορούν να βρουν μέσα από το κείμενο, να τα εντοπίσουν και να τα μελοποιήσουν, να τα δραματοποιήσουν ένα επεισόδιο που τους έκανε εντύπωση από το έργο του Κωνσταντίνου Θεοτόκη και να το παρουσιάσουν στην τάξη τους, να παρουσιάσουν σε ένα κείμενο που θα δημοσιευτεί σε καθημερινή εφημερίδα τη συνάντηση και το επεισόδιο ανάμεσα στον Ανδρέα και τη Σιώρα Επιστήμη στην αγορά, να καταγράψουν μια σελίδα από το ημερολόγιο του Ανδρέα, στην οποία να περιγράφονται οι σκέψεις και τα συναισθήματά του μετά το τέλος του διηγήματος. Είναι όλες ιδέες τις οποίες μπορούν να αξιοποιήσουν οι εκπαιδευτικοί. Τέτοια αποσπάσματα είναι, όπως βλέπετε, παροιμίες, γνωμικά τραγούδια, και έτσι τα παιδιά με βάση τα ιδιαίτερα ενδιαφέροντα που έχουν μπορούν να τα αξιοποιήσουν, να τα συζητήσουν. Μπορεί ο εκπαιδευτικός να δώσει κάποια κείμενα για συνεξέταση, αλλά σίγουρα τα παιδιά μπορούν να φέρουν στην τάξη και πολλά άλλα κείμενα, πολύ πιο ενδιαφέροντα για αυτούς, ή ακόμη και από την πραγματικότητα τους, ιστορίες τις οποίες έχουν ζήσει. Τέτοια κείμενα θα μπορούσε να είναι η αυτοβιογραφία της Ελισάβετ Μουντζάν Μαρτινέγκου, η ηρωίδα στη μεταμφίεση της Ρέας Γαλανάκη, κείμενα από τον Χαντζόπουλο, τον Δημήτρη Χατζή, τον Παπαδιαμάντη με τη Φώνισσα, τον Γρηγόριο Ξενόπουλο με τη Στέλλα Βιολάντη, ακόμη και από την Αντιγόνη του Σοφοκλή. Θα μπορούσαμε να φέρουμε επίσης τους μαθητές σε κάποιους προβληματισμούς. Για παράδειγμα, η τιμή και το χρήμα αναφέρεται στην κοινωνία μιας παλαιότερης εποχής, στην οποία οι γυναίκες δεν έχουν ίση σχέση με τους άντρες. Μπορούμε να ισχυριστούμε ότι οι σημερινές γυναίκες έχουν ίση θέση με τους άντρες? Να τεκμηριώσετε την απάντησή σας με επιχειρήματα. Μπορούν οι γυναίκες σήμερα να βελτιώσουν τη θέση της κοινωνίας? Να αναφέρετε με ποιους τρόπους μπορούν να το πετύχουν. Να δώσετε συγκεκριμένα παραδείγματα από διαφορετικές κοινωνίες. Σε μια εποχή της παγκοσμιοποίησης είναι καλό τα παιδιά να έχουν την πρόκληση να αναζητήσουν πληροφορίες και από άλλες κοινωνίες, όχι μόνο τις δικές μας. Επομένως, έχοντας απέναντι μας σύγχρονους μαθητές, μπορούμε να ζητήσουμε να συνδυάσουν τη φαντασία τους και τη χρήση της τεχνολογίας, και έτσι οι παραδοσιακές ασκήσεις για ένα άλλο τέλος ή δραματοποίηση παίρνουν μια πιο ενδιαφέρουσα για τους μαθητές μας μορφή. Η τιμή και το χρήμα αναφέρεται στην κοινωνία μιας παλαιότερης εποχής, όπως έχουμε πει, στην οποία οι γυναίκες δεν έχουν ίση θέση με τους άντρες. Άρα και αυτό είναι ένα πολύ σημαντικό στοιχείο, το οποίο θα πρέπει να αναδειχθεί κατά τη διδασκαλία. Και να αναζητήσουν και ήδη ριζοσπαστικά πρότυπα που αφορούν την εξέλιξη των κοινωνιών στις οποίες ζουν. Η διδασκαλία λοιπόν του έργου σε γενική μορφή μπορεί να βασιστεί στη θέση ότι ο Θεοτόκης στέκεται στην ανθρώπινη μοίρα, καταγράφει τη συντριβή του ανθρώπου μέσα στις δομές και τους μηχανισμούς μιας κοινωνίας. Ο άνθρωπος προβάλλει καθαρός και ευαίσθητος, ενώ οι μηχανισμοί είναι σκληροί και ανελαίητοι, επιτρέποντας τη δύναμη να επιβάλλει τον νόμο της. Με βάση την τιμή και το χρήμα, μπορούμε να πούμε λοιπόν ότι οι μαθητές μπορούν να προεκτείνουν τη διδασκαλία, να την φέρουν στη σημερινή στη ζωή τους και να ασχοληθούν και με πολλά άλλα θέματα, όπως είναι αυτά που βλέπετε στην οθόνη.
Όπως είπαμε, να συνδυάσουν και να δώσουν ένα δικό τους τέλος στην ιστορία του κειμένου, να γράψουν ένα φανταστικό διάλογο και να μεταφέρουν την ιστορία στη δική μας εποχή. Έτσι λοιπόν θα μπορέσουν και πάλι να προβληματιστούν. Μπορεί ο Θεοτόκης να είναι επίκαιρος. Μπορεί σήμερα να συζητηθεί η ανθρώπινη μοίρα, να καταγραφεί αυτή η συντριβή του ανθρώπου σε δομές και μηχανισμούς. Μπορεί ο άνθρωπος να αρθώσει το ανάστημα του και να πολεμήσει για έναν καλύτερο μέλλον. Καταλήγοντας λοιπόν, σήμερα μπορούμε να διατυπώσουμε την άποψη ότι το έργο αυτό του Θεοτόκη, η τιμή και το χρήμα, μπορεί να προσελκύσει το ενδιαφέρον των μαθητών μας. Ο Θεοτόκης ξεδιπλώνει την πορεία για την κοινωνική αναγέννηση και πρόοδο μέσα από αυτό το έργο. Επικεντρώνει το ενδιαφέρον του στη σταδιακή αλλίωση και διαστρέβλωση της φυσικής καλοσύνης του ανθρώπινου χαρακτήρα κάτω από συγκεκριμένες κοινωνικές συνθήκες, αλλά και προβάλλει τις νέες αξίες που δημιουργούν ένα καλύτερο κόσμο. Στο έργο «Η τιμή και το χρήμα», ο Θεοτόκης με κεντρικό άξονα το μοτίβο της απαγορευμένης αγάπης, της αγάπης που καθορίζεται από κοινωνικά κατεστημένα και περιορισμούς, προβάλλει το ανελαίητο δίλημμα του ανθρώπου. Θα οδηγηθεί στην πίκρα, την απογοήτευση, την ματαίωση και την αποδοχή της μοίρας ή με τη δύναμη της ψυχής και την αποφασιστικότητα θα γίνει ριζοσπάστης για να πλάσει μια νέα μοίρα και ζωή. Είναι ένα έργο κοινωνικής και ψυχικής εμβάθυνσης. Γι' αυτό και υπερβαίνει την ιστορικότητά του, υπερβαίνει την εποχή του, γιατί δεν περιορίζεται στη διαπίστωση και την καταγραφή των ηθών μιας κοινωνίας που κλειδονίζεται, αλλά αντίθετα παράγει νόημα για κάθε κοινωνία, κάθε εποχής. Και επομένως η τιμή και το χρήμα μπορεί να αποτελέσει ένα εξαιρετικό κείμενο για διδασκαλία. Στο σονέτο του, ο Θεοτόκης αναφέρει στη ζωή στο στενό το μονοπάτι που το φράζουν αγκάθια και τριβόλια. Άφησε μπρος σου να περάσουν όλοι και μοναχός ο ημέ πικρά περπάτα. Ο Θεοτόκης είναι ο πεζογράφος και ο στοχαστής που οφείλουμε να το φέρουμε πιο κοντά μας. Προπάντων κοντά στους νεότερους που τόσα χάνουν μέσα στη γενική διαφθορά. Κλείνοντας λοιπόν, θέλω να αναφέρω ότι ο Θεοτόκης είναι ένας συγγραφέας με αριστοτεχνική γραφή που μπορεί να μιλήσει στις ψυχές των σύγχρονων νέων. Ο μελετητής και στοχαστής των κοινωνικών πραγμάτων αναζητεί την απάντηση στο ερώτημα «Θα ήταν καλύτερος ο άνθρωπος αν ζούσε σε καλύτερες συνθήκες?» Συγκρούεται με την κοινωνική αδικία και καλεί τον αναγνώστη να μην μείνει αδρανής. Δείχνει το δρόμο που θα οδηγούσε τη γυναίκα αλλά και τον κάθε άνθρωπο στην κοινωνική απελευθέρωση αλλά και στην αυτοπραγμάτωση. Άρα λοιπόν οφείλουμε να φέρουμε το Θεοτόκη στους μαθητές μας. Σας ευχαριστώ. Ευχαριστούμε πολύ την κυρία Ζαγρίδου για την τόσο ενδιαφέρουσα εισήγηση. Έτσι, τονίστηκε ιδιαίτερα πώς μπορεί να διδαχθεί ολιστικά ένα βιβλίο και ιδιαίτερα τιμή και το χρήμα. Μας έδωσε πολλές ιδέες για τρόπους διδασκαλίας, για πορεία, για ολοκλήρωση, για ερωτήματα. Σας ευχαριστούμε πολύ. Ωραία. Εδώ ολοκληρώσαμε τις εισηγήσεις. Μπορούμε να κάνουμε συζήτηση. Θα πάμε στην επόμενη συνεδρία. Έχουμε 4 εισηγήσεις ακόμα. Όπως θέλετε, εκτός και να ακολουθεί συζήτηση, ερωτήσεις και μετά διάλειμμα. Ναι, εντάξει, ωραία, το θέλουμε. Ωραία, ερωτήσεις στους εισηγητές. Κάποια ερώτηση. Κάποια τοποθέτηση, κάποια παρατήρηση. Εγώ θα ήθελα να κάνω μία, αν μπορώ, σε εσάς. Είναι και η θέση του παιδιού μέσα στα έργα του. Λίγο, έτσι, μπορεί να είναι σκληρό γιατί φαίνεται, έτσι, είναι σκληρή η θέση των παιδιών, τραγική. Δεν ξέρω, πρέπει να το αποσιοποιήσουμε αυτό στους μαθητές. Ναι. Ευχαριστώ για την ερώτηση.
είναι και η θέση του παιδιού, αλλά δυστυχώς ή ευτυχώς τα κείμενα που τα παιδιά διδάσκονται με το τραγικό, ας πούμε, οι μαθητές μας διδάσκονται με το τραγικό τέλος για τα 2 μωράκια ουσιαστικά, γιατί αυτά είναι, μπαίνουν στο πρόγραμμα της 3ης Λυκείου, το γνωστό ανατομία ενός εγκλήματος, οπότε και το πίστομα και το ακόμα διδάσκεται εκεί. Τα παιδιά λοιπόν που βλέπουν είναι μικρά παιδιά, τα οποία δεν έχουν καν όχι μόνο το δικαίωμα λόγου, ίσως και τη δυνατότητα λόγου. Είναι μωρά, όχι, είναι και μωρά. Και δεν προλαβαίνει δηλαδή ούτε η μητέρα τους να μιλήσει εκ μέρους τους. Αυτό είναι το ένα και γι' αυτό δεν το θίξαμε εδώ. Θα μπορούσαμε βέβαια εδώ, όπως και πολύ ωραία θα το βάλουμε μάλλον τώρα στο τελικό, να αναφερθούμε στα υπόλοιπα παιδιά της οικογένειας της επιστήμης. Εκεί πράγματι, ναι, είναι όλα τα... Και αν, νομίζω οι μαθητές μας στο απόσπασμα που διδάσκονται στο βιβλίο δεν το βλέπουν τόσο, γιατί δεν προβάλλονται στις λίγες σελίδες που δεν μπαίνει ολιστικά, όπως είπατε, δυστυχώς, οπότε δεν προβάλλονται τα πιτσιρίκια, τα υπόλοιπα της οικογένειας. Αλλά εάν ο εκπαιδευτικός βρει το χρόνο και νομίζω μπορεί τώρα, είναι κάπως γίνεται, το πετυχαίνει, να τους δείξει τουλάχιστον κάποια αποσπάσματα από την τιμή της αγάπης, την ταινία την αντίστοιχη, πραγματικά... Στο Λύκειο αυτό. Στο Λύκειο, ναι. Εντάξει, εγώ και πάλι και στο Λύκειο με περικοπές το έχω δείξει. Εκεί βεβαίως βλέπουν πράγματι οι μαθητές μας και την τύχη των άλλων παιδιών που βοηθάνε μες στο σπίτι, που σερβίρουν στην ταβέρνα, και αυτό είναι επίσης. Έτσι, το ότι δεν πάνε σχολείο, ότι μαζί με τον πατέρα περιμένουν την επιστήμη να φέρει κάτι να φάνε και επίσης συντετριμμένα βλέπουν και αυτά ότι κλείνει με την αναχώρηση της ειρήνης, ουσιαστικά κλείνει το σπίτι τους. Πολύ ωραία. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για την παρατήρηση. Θα το εντάξετε και θα είμαστε χαρούμενοι. Ναι, θα το εντάξουμε οπωσδήποτε. Ευχαριστούμε. Κυρία Σκιαθήτη, ναι, έτσι. Ευχαριστούμε. Κάποια άλλη παρατήρηση, ερώτηση στη συζήτησή μας? Νομίζω ότι έχει πολύ ενδιαφέρον, γιατί είμαστε εκπαιδευτικοί. Πολλές ιδέες. Ναι. Πάρα πολύ. Ναι, ευχαριστώ. Τους μαθητές, τώρα σε εμάς περισσότερο το λέω, αλλά και όχι εσείς λόγω του θέματος δεν το αγγίζετε, ούτε ο κύριος Μαστορίδης. Αλλά στο δικό μας αυτό που γίνεται, επειδή εμείς το είδαμε γενικότερα το τι διδάσκεται στην 3η Λυκείου, στο Λύκειο μάλλον και στη δευτεροβάθμια, είναι χρήσιμο κατ' εμέ, πρώτα-πρώτα να τονιστεί αυτή η επικαιρότητα. Το είπε και ο συνάδελφος χθες στην απογευματινή συνεδρία και αυτό αρέσει πάρα πολύ στα παιδιά. Δηλαδή, πόσα θέματα σημερινά αγγίζει ο Θεοτόκης, όλα τα... Και πολύ πρόσφατα μάλιστα, όλες οι γυναικοκτονίες τουλάχιστον, η σκληρότητα της καθημερινής ζωής, τα παιδιά και η εργασία, όλο αυτό τους αγγίζει όντως. Ένα είναι αυτό και ένα δεύτερο, εμείς εδώ πολύ μέσα σε μια γραμμή το θίξαμε, γιατί δεν υπήρχε χρόνος, αλλά νομίζω ότι είναι ένα ζήτημα, αν ακόμα επιμένουμε, διδάσκοντας Θεοτόκη, μόνο στην κειμενοκεντρική προσέγγιση. Δηλαδή, νομίζω ότι δεν μπορούμε να τον διδάξουμε εάν δεν δουλέψουμε και ιστορικοκοινωνικά. Δηλαδή, δεν νομίζω ότι είναι η διδασκαλία των κειμένων του διδασκαλία που την κάνεις μόνο για να δούμε τι λέει σε σένα το κείμενο. Έχει σημασία, νομίζω, να αναφερθούμε και στις κοινωνικο-ιστορικές συνθήκες, κάτι που τα τελευταία χρόνια, μέσα σε εισαγωγικά, λίγο υποχρεωθήκαμε, τα εισαγωγικά εκεί τα βάζω, στο αν υποχρεωθήκαμε να την αφήσουμε αυτή την ιστορικο-κοινωνική προσέγγιση. Νομίζω ότι αν είμαστε υποχρεωμένοι, ο Θεοτόκης δεν είναι τότε ένα έργο που μπορούμε να διδάξουμε. Σε κάθε άλλη περίπτωση, πιστεύω πως ναι, δεν ξέρω τι λέτε συνάδελφοι, αλλά... Ναι, και αυτό. Ναι, εδώ το βάλαμε μόνο μέσα σε μια γραμμή αναγκαστικά λόγω χρόνου, αλλά νομίζω στο τέλος πρέπει ναι. Εγώ ήθελα να παρατηρήσω και να πω έτσι ότι
εξαρτάται και από το περιβάλλον το μαθητικό. Τι διδάσκεις και τι προσλαμβάνουσες έχει και σε σχέση με το Θεοτόκι. Μην ξεχνάμε ότι πολλά σχολεία της Αθήνας έχουν σχολεία, είναι παιδιά από ξένες χώρες, με άλλα βιώματα. Πιθανόν πολλά βιώματα τέτοια να τα μεταφέρουν. Πρέπει να προβληματιστούμε πάρα πολύ πάνω σε αυτό και το πώς θα το διδάξουμε και με ποιες προεκτάσεις. Εννοείται να τα μεταφέρουν εκτός σπιτιού, εκτός σχολείου. Εκτός σχολείου. Ή τα μεταφέρουν από την οικογένεια στο σχολείο, ναι. Εγώ σκέφτηκα το πρώτο που είπατε σε σχέση με το πόσο ότι μπορεί, αν είναι σχολεία με μετανάστες ή με πρόσφυγες. Γιατί ναι, διδάσκω σε ένα τέτοιο σχολείο. Εκεί έχουμε θέματα όντως, όπου πράγματι μπορεί να έχουν δει και μια τέτοια θέση της γυναίκας. Όμως, μόνο που το είπατε τώρα, εμένα τουλάχιστον με πήγατε σε κάτι άλλο, για μια στιγμούλα, μια δεύτερη ανάγνωση σε αυτό που είπατε. Φαντάζομαι να διδάσκω, και αυτό δεν θα ήθελα να μου συμβεί ποτέ, να διδάσκω το πίστομα και κάποιο παιδί να πάει σπίτι και να πει τι κάνατε κάτι τέτοιο σήμερα, ακούσατε μια τέτοια πιθανότητα, δηλαδή η θέση του παιδιού σήμερα, πόσο μέσα από το σχολείο, δηλαδή φαντάζομαι κάποιο μενόμενο γονέα να έρχεται. Εκεί είναι δυστυχώς διάφορα θέματα που πρέπει να δούμε, αλλά νομίζω πια... Είναι η ρεαλιστική απόδοση. Η ρεαλιστική απόδοση και το ότι πια τα παιδιά είναι στην τρίτη λυκείου, έτσι, νομίζω ότι πρέπει να λέμε την αλήθεια στα παιδιά που λέει και ο Αναγνωστάκης. Καλός ή κακός, έτσι δεν είναι? Βεβαίως. Κάποιος άλλος ίσως να θέλει να πει κάποια άποψη? Ωραία. Ευχαριστούμε πολύ τους συζητητές και έτσι, για τις τοποθετήσεις σας τις επιπλέον. Το διάλειμμά μας και επιστρέφω. Θα ήθελα να ενημερώσω ότι όποιος δεν έχει πάρει το φάκελο από τους συζητητές μπορεί να απευθυνθεί στην κυρία Αβραμίδου. Ωραία. Επιστρέφουμε σε λίγο. Μια φωτογραφία. Θα σας βγάλω, ναι. Ναι, είναι προέκτηση.